Καλησπέρα σε όλους. Καλώς ήρθατε στο διαδικτυακό νησί του ανθρώπου, στο α, συμβολικό νησί του ανθρώπου, εκεί που τα όνειρα βγαίνουν αληθινά, όχι γιατί πραγματοποιούνται με τον τρόπο ακριβώς που είχαμε στο μυαλό μας, αλλά γιατί είμαστε ανοιχτοί στις παραλλαγές του ονείρου. Τι σημαίνει αυτό, θα το δούμε σε λιγάκι, γιατί τα όνειρα συνδέονται και με την έννοια του αποθυμένου. Καλησπέρα σε όλους. Θα ήθελα πάρα πολύ έτσι να σας δω. Βλέπω φατσούλες, βλέπω καμερούλες ανοιχτές. Τι ωραίο. Δεν ξέρω, μου θυμίζει οι εποχές κορονοϊού. Μακριά από εμάς τέτοια πράγματα. Ποτέ ξανά. Αλλά τις ωραίες στιγμές, τις ωραίες πλευρές του. Καλησπέρα λοιπόν, για να σας δω από πού μας καλείτε. Από την εξωτική Αθήνα που είδα ένα σχόλιο νωρίτερα. Λοιπόν, από Μήλο, από Θεσσαλονίκη, βλέπω εδώ πιο πάνω, από Κύπρο, Κέρκυρα, Πρέβεζα, Θεσσαλονίκη, Λαμία, Ξάνθη. Εν τω μεταξύ, καθώς μου γράφετε όλες αυτές τις υπέροχες περιοχές της χώρας, να πω κουράγιο και να δώσω τις ευχές μου για γρήγορη αποκατάσταση των ζημιών, να πω συλληπιτήρια σε όσους έχασαν κάποιους δικούς τους, να πω ξανά κουράγιο στις πληγείσες περιοχές. Είναι πραγματικά διανόητο αυτό το οποίο συνέβη. Και έχουμε μια σειρά πραγμάτων που μας απασχόλησαν, γεγονότων που μας απασχόλησαν, τραγωδίες που μας απασχόλησαν από τις φωτιές και τις πλημμύρες. Είμαστε μαζί σας με όποιον τρόπο μπορούμε. Πρακτικά αναζητάμε τρόπους να συνδράμουμε και εμείς ως εθελοντική ομάδα άνθρωποι στο νησί, αλλά και συναισθηματικά, ψυχολογικά και με οποιοδήποτε άλλο τρόπο είμαστε στη διάθεσή σας. Μ' ακούτε κανονικά? Είναι και ο ήχος? Αν κάποιοι δεν ακούτε, μάλλον πρέπει να βγείτε, να ξαναμπείτε και να αποδεχθείτε τον ήχο. Ωραία, πάρα πολύ ωραία. Είμαι κομπλέ, λέει ένας φίλος, δεν πρόβα να δω το όνομα. Εξαιρετικά. Λοιπόν, τι κάνουμε σήμερα? Σήμερα, καταρχάς, τα σπάμε. Είμαστε ωραία, είμαστε καλά. Και ακόμα και αν δεν είμαστε καλά, πάλι εντάξει είναι αυτό. Νομίζω το να αρχίσουμε να λέμε, και αυτό είναι μια σκέψη που την έχω γράψει όχι στο βιβλίο που έρχεται τώρα τον Νοέμβριο, αλλά στο μεθεπόμενο. Θα μου πεις, γράψεις το μεθεπόμενο βιβλίο σου? Γράφω συνεχώς, όπως έχετε καταλάβει. Ότι πρέπει να αρχίσουμε λίγο περισσότερο, όταν κάποιος μας ρωτάει τι κάνεις, να λέμε την αλήθεια. Γιατί όταν λέμε, ξέρεις, είμαι μέτρια ή δεν είμαι και τόσο καλά, ή πρώτον το βγάζουμε από μέσα μας και δεύτερον μπαίνουμε σε μια διαδικασία να το μοιραστούμε και προφανώς για να πούμε πώς αισθανόμαστε στο συγκεκριμένο άνθρωπο σημαίνει τον εμπιστευόμαστε, και αυτό το μοίρασμα, χωρίς να γίνεται θηλιά για τον άνθρωπο που έχουμε απέναντί μας προφανώς, είναι εξηλαιωτικό, είναι απελευθερωτικό και μας κάνει και εμάς να συνειδητοποιούμε εκείνη τη στιγμή ποια είναι η ψυχοσυναισθηματική μας κατάσταση, που η αποδοχή και η αναγνώριση του συναισθήματος είναι η βάση για την οποιαδήποτε διαχείριση θα έρθει σε επόμενο επίπεδο. Λοιπόν, σήμερα τι κάνουμε? Ήμασταν όσο πιο ξεκάθαροι μπορούσαμε στην επικοινωνία μας για αυτό το διαδικτυακό event. Ο τίτλος του είναι «Όχι άλλα αποθυμένα». Και οπότε θα μιλήσουμε για τα αποθυμένα, αλλά θα μιλήσουμε και για τα όνειρα. Τι σημαίνει θα μιλήσουμε? Θα εκπαιδευτούμε σήμερα? Όχι. Επιτρέψτε μου να το πω αυτό. Θα μοιραστώ σκέψεις μαζί σας. Ωραία. Και μου αρέσει πιο πολύ αυτό. Θα μοιραστώ σκέψεις μαζί σας. Και έχω την εντύπωση ότι κάποιες από αυτές θα είναι εκεί μέσα, είναι ήδη εκεί μέσα σας. Θυμηθείτε ότι την αλήθεια δεν την ανακαλύπτουμε, την αναδεικνύουμε. Είναι εκεί μέσα σας και απλά πρέπει να τις κάνετε λόγο. Και επειδή η δική μου σούπερ δύναμη εδώ και 20 χρόνια, η δική μου σούπερ δύναμη είναι οι λέξεις, όχι γιατί επειδή είμαι ο έξυπνος υπόθεση, αλλά γιατί δουλεύω τις λέξεις ως συγγραφέας και όχι μόνο, και πριν από αυτό, εδώ και 20 χρόνια, θα προσπαθήσω να σας βοηθήσω να κάνετε κάποιες από τις σκέψεις σας λόγο. Θυμηθείτε ότι όταν συλλαμβάνουμε αυτό που μας συμβαίνει, όταν συνειδητοποιούμε αυτό που μας συμβαίνει και ο τρόπος για να το συνειδητοποιήσουμε είναι να το κάνουμε λόγο, τότε είναι που ερχόμαστε ένα βήμα πιο κοντά στην πράξη, στην υπέρβαση, ό,τι και αν σημαίνει αυτό για τον καθένα από εμάς. Άρα λοιπόν, ξέρετε, ένα από τα μεγαλύτερα κομπλιμέντα που
μπορεί να μου κάνει κάποιο και το ακούς συχνά, ειδικά μετά την αλήθεια και μετά, όταν λέω την αλήθεια εννοώ το βιβλίο η αλήθεια, είναι ότι κάνεις λόγο της σκέψης μας. Αυτό το θεωρώ τεράστιο κομπλιμέντο. Δεν φιλοδοξώ να πω κάτι που δεν υπάρχει, αλλά κάτι που είναι ανθρώπινο, κάτι που είναι πανανθρώπινο, κάτι που είναι καθολικό, κάτι που μας αφορά και άρα αφού μας αφορά είναι μέσα μας. Έτσι. Το νιώθουμε, το αφουγκραζόμαστε. Άρα το να μπορεί κάποιος να το κάνει λόγο είναι από μόνο του πολύ σημαντικό και μακάρι να καταφέρω αυτό σήμερα, να κάνω λόγο κάποιες από τις σκέψεις σας. Ταυτόχρονα η συνάντηση αυτή είναι αφορμή για να δώσουμε κάποιες υποτροφίες αξίας συνολικά 4.000 ευρώ, όπου αυτές οι υποτροφίες θα δοθούν σε κάποιους από εσάς και αφορούν τα προγράμματα εκπαίδευσης εκπαιδευτών, το Island of Man Academy. Εδώ μιλάμε τώρα για εκπαίδευση και όχι μόνο εκπαίδευση εκπαιδευτών, δηλαδή εκπαιδεύεται κάποιος για να εκπαιδεύει άλλους. Υπάρχουν άνθρωποι που το αποθυμένο τους μπορεί να είναι να αγγίξουν ανθρώπινες ψυχές, ψάχνουν τρόπο να το κάνουν αυτό και ένας από τους τρόπους για να το κάνουν αυτό μπορεί να νιώθουν ότι είναι να εκπαιδεύσουν, να βοηθήσουν κάποιον να χτίσει σχέση με τον εαυτό του, να βοηθήσουν κάποιον να χτίσει σχέση με τους άλλους, να ανέβει σε επίπεδο, να ανεβάσει το ηγετικό του επίπεδο, να πάει καλύτερα στη δουλειά του, στα επαγγελματικά του και το καθεξής. Οπότε έχουμε μια ευρεία γκάμα εκπαιδεύσεων όπου μπορεί κάποιος να μπει μέσα στα τμήματα αυτά και να εκπαιδευτεί και ταυτόχρονα εκπαιδεύσεις που αφορούν παιδιά, γονείς και εκπαιδευτικούς. Οπότε πραγματικά είναι ευρεία η γκάμα των εκπαιδεύσεων. Ευτυχώς που είδα πάνω αριστερά την Βαλέρια και το Φώτη, γιατί πάλι να το ξεχάσω, γιατί είναι και πρόσφατο, είναι τελευταίο αυτό. Οπότε θα δώσουμε λοιπόν υποτροφίες για αυτά τα τμήματα εκπαίδευσης. Ταυτόχρονα θα γίνει μια μικρή, επιτρέψτε μου να σας το πω αυτό, είμαστε ξεκάθαροι στην επικοινωνία μας, θα γίνει μια μικρή παρουσίαση των προγραμμάτων αυτών, πολύ μικρή, πιο πολύ θα γνωρίσετε τους εκπαιδευτές και θα λάβετε, νιώθω, αξία από αυτούς, αλλά θα είναι μικρό αυτό το κομμάτι σε σχέση με όλο το υπόλοιπο. Νιώθω λοιπόν ότι εδώ είναι μια συζήτηση αυτή, αν θέλετε, μια συνάντηση που μας αφορά όλους, σας αφορά όλους. Αν τώρα κάποιος θέλει να γίνει εκπαιδευτής, μπορεί να τον αφορά λίγο περισσότερο. Αν κάποιος θέλει να αγγίξει ψυχές μέσα από αυτό το μέσο, με αυτό το εργαλείο, μπορεί να τον αφορά λίγο περισσότερο. Όσους δεν σας αφορά, αφήστε αυτό στην άκρη και κρατήστε όλα τα υπόλοιπα. Λοιπόν, οπότε είμαστε έτοιμοι να ξεκινήσουμε. Αν έχω και τη δική σας συγκατάθεση. Πάμε στα αποθυμένα. Θέλετε? Ξεκινάω. Παίρνω φόρα. Έφυγα. Λοιπόν, ωραία. Να ξέρετε τι δεν καταλαβαίνω. Ξεκινάει, ας πούμε, ο μιλητής να μιλάει και λέει «Γεια σας, είμαι ο Παπάρας Παπαράκης, είμαι ο Κωνσταντίνος Μαρκογιαννάκης». Ρε φίλε, έχουν μπει 100 άτομα, 200-300 για σένα. Όλη την ώρα βλέπουν τα mail σου, βλέπουν ή έχουν πληρώσει εισιτήριο. Πρέπει να πεις ποιος είσαι. Ποτέ δεν κατάλαβα γιατί οι δημόσιοι ομιλητές λένε το όνομά τους στο ξεκίνημα της ομιλίας τους. Ποτέ δεν το κατάλαβα, αλήθεια. Το γράφει Λεζάντερ, το γράφει Λεζάντερ από κάτω. Δεν χρειάζεται να μας το πεις το όνομά σου, αλήθεια σου λέω. Προχώρα, στο παρασύνθημα. Λοιπόν, όχι άλλα αποθυμένα. Αποθυμένα. Τι είναι το αποθυμένο, η αλήθεια είναι? Το αποθυμένο στο μυαλό μας μέχρι τώρα, πιθανότητα αυτό να αλλάξει μετά από τη σημερινή μας συνάντηση και θέλω να το μοιραστείτε μαζί μου αν μετά από αυτά που θα ακούσετε από εμένα και από τους επίσημους συνεργάτες του Island of Man Philosophy, αν άλλαξε και για σας λίγο η έννοια αποθυμένο στο μυαλό σας, το πώς την ερμηνεύετε. Μέχρι τώρα λοιπόν αποθυμένο είναι η μη εκπλήρωση. Και ουσιαστικά το αποθυμένο προκύπτει από ότι έχω μια προσδοκία για να γίνει κάτι συγκεκριμένο. Η προσδοκία αυτή δεν καταφέρνει να ευοδοθεί, δεν καταφέρνω να φτάσω στο τελικό μου αποτέλεσμα, στον υπέρτατο προορισμό μου, όποιος και αν είναι αυτός. Άρα δεν έρχεται η εκπλήρωση. Και τελικά η μη εκπλήρωση γεννά το αποθυμένο. Είναι άραγε το αποθυμένο η μη εκπλήρωση? Σίγουρα ξεκινάει μια προσδοκία. Την προσδοκία μπορείτε να την βάλετε στη θέση της τη λέξη στόχο, τη λέξη όνειρο, τη λέξη ό,τι θέλετε. Έχω προσδοκία να γίνει κάτι, δεν γίνεται, άρα δημιουργείται το αποθυμένο. Σε κάθε περίπτωση, βασική πηγή του αποθυμένου, έτσι όπως το έχουμε στο μυαλό μας, είναι η αναβολή. Μικρές αναβολές οδηγούν σε μικρές εκπληρώσεις
δεν φροντίζω τον εαυτό μου στην καθημερινότητά μου, μικρές αναβολές, οι οποίες μαζεύονται, συσσωρεύονται και τελικά αυτό με βαραίνει πάρα πολύ ψυχοσυναισθηματικά και έρχομαι κάποια στιγμή και κρασάρω. Αυτές οι μικρές αναβολές οδηγούν σε μικρά ή σε μεγαλύτερα αποθυμένα, ή μεγαλύτερες αναβολές που σχετίζονται και με κάτι το οποίο έχει αξία, μπορεί να οδηγήσουν σε μεγαλύτερο αποθυμένο. Συνήθως την έννοια του αποθυμένου, να βλέπω και τα μηνύματά σας, meeting group chat. Λοιπόν, συνήθως η έννοια του αποθυμένου συνδέεται με μεγάλες μη εκπληρώσεις. Και όταν λέω μεγάλες μη εκπληρώσεις δεν εννοώ σε μέγεθος, εννοώ σε αξία, σε σημαντικότητα. Δηλαδή με όνειρα τα οποία δεν μπήκαν στη ράγα της υλοποίησης. Ένα όνειρο συνήθως είναι φορτισμένο συναισθηματικά. Ήταν το όνειρό μου να γίνω, ξέρω εγώ τι, αστροναύτης. Αυτό οι περισσότεροι από ένα σημείο και πέρα, από τα 5 και μετά το ξεχνάνε, περισσότεροι. Αλλά είχα όνειρο να γίνω χορεύτρια. Είχα όνειρο να γίνω ζωγράφος. Είχα όνειρο να γίνω μπασκεμπολίστας. Και αυτό επειδή είναι συνδεδεμένο και φορτισμένο έντονα, συνοδεύεται δηλαδή με πολλά συναισθήματα, άρα νιώθω ότι μου εκπληρώνει πάρα πολλές από τις ανάγκες μου, του δίνω πολύ μεγάλη σημαντικότητα, πολύ μεγάλη αξία. Και αυτό όταν συνειδητοποιώ ότι δεν μπαίνει στη ράγα της υλοποίησης, όταν συνειδητοποιώ ότι απομακρύνω από αυτό, όταν συνειδητοποιώ ότι δεν θα ευοδοθεί με τον τρόπο που το είχα στο μυαλό μου, τότε γεννάται το αποθυμένο. Ή όνειρό μου ήταν, η μεγάλη μου επιθυμία ήταν να παντρευτώ τη Μερούλα. Τη φίλη μου στο γυμνάσιο, ξέρω εγώ. Το πρώτο μου φιλί. Ή να τα φτιάξω με τον Κωνσταντίνο στο πανεπιστήμιο και να γνωρίσω τον έρωτα μαζί του, ας πούμε. Και δεν συνέβη αυτό. Γιατί ποτέ δεν πήγα κοντά του να διεκδικήσω αυτή την σχέση. Και αυτό το κουβαλάω μέχρι και σήμερα. Όταν τον δω πώς τον είπα, Κωνσταντίνο δεν είπα, δεν θυμάμαι. Τη Μερούλα τη θυμάμαι. Όταν τον δω μπροστά μου, τον Κωνσταντίνο, ή τη Μερούλα, ή όποιον τέλος πάντων δεν θυμάμαι το όνομα που είπα, όταν τον δω μπροστά μου, ξυπνάει το αποθυμένο και παθαίνω 45 μίνι εγκεφαλικά και πώς το λένε, μια στένωση αορτής εκείνη τη στιγμή τη βιώνω, τη συγκεκριμένη χρονική στιγμή. Οπότε λοιπόν η μία εκπλήρωση δημιουργεί το αποθυμένο, πάρα πολύ ωραία. Ας πούμε ότι μέχρι τώρα αυτός είναι ο τρόπος με τον οποίο σκεφτόμαστε. Και σε έναν βαθμό στέκει, έτσι, έχει νόημα. Δείτε, μεγάλα όνειρα, μεγάλα αποθυμένα. Όνειρα που δεν τολμήσαμε ποτέ να τα αγγίξουμε και είπαμε η πηγή του αποθυμένου είναι αναβλητικότητα. Η πηγή της αναβλητικότητας πολλές φορές ποιος είναι? Η πηγή όλων των δεινών, ο φόβος. Φοβάμαι την απόρριψη, φοβάμαι την αποτυχία, φοβάμαι ότι δεν θα γίνει αυτό το οποίο θέλω με τον τρόπο που θέλω και αυτό είναι αρκετό. Είναι αρκετό για να με απομακρύνει από τις πράξεις που θα φέρουν το αποτέλεσμα. Ωραία. Ερώτηση και θέλω απάντηση από όσο δυνατόν περισσότερους από εσάς. Υπάρχει κάποιος εδώ που δεν έχει αποθυμένα, ή μάλλον το πω διαφορετικά. Ποιοι από εδώ έχετε έστω και ένα αποθυμένο? Δείξτε μου στα σχόλια. Ποιοι έχετε έστω και ένα αποθυμένο? Είναι σημαντικό που ξεκινάμε με το να είμαστε ειλικρινείς. Μπράβο, παιδιά μου. Μπράβο, αγαπημένοι μου. Μπράβο, συνοδοιπόροι. Ωραία. Χαίρομαι. Μισό να γράψω κι εγώ. Τι γράφετε εγώ? Εγώ. Το έγραψα με λατινικούς χαρακτήρες και με τόνο μάλιστα. Εγώ. Ωραία, έγραψα κι εγώ. Λοιπόν, ωραία. Ποιοι από εδώ είχατε έστω και ένα μεγάλο όνειρο στη ζωή σας, στο παρελθόν, ή έχετε και τώρα ένα μεγάλο όνειρο το οποίο δεν έχει ευοδοθεί ή δεν έχει ευοδοθεί ακόμα? Ποιοι από εδώ έχετε? Γράψτε μου τώρα για να τα ξεχωρίσετε τα αποθυμένα, γράψτε μου όνειρο. Για να τα ξεχωρίσετε τα αποθυμένα, γράψτε μου όνειρο. Ποιοι έχετε έστω, είχατε ένα όνειρο μεγάλο που δεν έχει ευοδοθεί ή έχετε ένα που δεν έχει ευοδοθεί? Ωραία. Άρα βγάλαμε μόλις το συμπέρασμα ότι είστε όλοι άνθρωποι. Είμαστε όλοι άνθρωποι. Μπράβο μας. Το επιβεβαιώσαμε. Λοιπόν, τώρα, ξέρετε τι θέλω να κάνω? Να αφήσω το πρώτο πληθυντικό και το δεύτερο
πληθυντικό το εσείς, αγαπημένοι μου κτλ. Και να απευθυνθώ στον καθένα από εσάς σε δεύτερο ενικό πρόσωπο. Αγαπημένε μου, συνοδοιπόρε μου. Και δεν ξέρω, θέλω να το κάνουμε λίγο πιο οικείο και να είναι κάτι το οποίο να αφορά τον καθέναν από εσάς προσωπικά, γιατί δεν ξέρω πώς είμαστε αυτή τη στιγμή εδώ μέσα, αλλά σας βλέπω σαν αυθύπαρκτες, ανεξάρτητες, αυτοδιάθετες προσωπικότητες. Μακάρι να μπορούσαμε τον καθένα από εσάς να διαδράσω. Νομίζω ότι δεν είναι ανθρωπίνως δυνατό, αλλά θέλω με αυτόν τον τρόπο να βιώσετε, να νιώσετε κι εσείς τι απευθύνομαι σε καθέναν προσωπικά, όσο αυτό είναι εφικτό. Λοιπόν, αν τώρα λοιπόν, συνοδοιπόρε, μου επιτρέπεις αυτό το προσωνύμιο. Είχες κάποια στιγμή ένα όνειρο, αν έχεις τώρα ένα όνειρο, και αν αυτό το όνειρο πιθανότατα είναι ανομολόγητο, δεν το εκφράζεις ή το εξέφραζες μέχρι ένα σημείο και από εκεί και πέρα σταμάτησες να ασχολείσαι μαζί του, γιατί το θεώρησες πια, το έβαλες στην κατηγορία του μη εφικτού, του μη γενόμενου, άρα και του αποθυμένου, θα ήθελα, δεν μ' αρέσει να ζητώ πράγματα, αλλά άκουσε αυτές τις σκέψεις. Είναι μια αλληλουχία σκέψεων που πιθανότατα να βγάλει νόημα, για μένα βγάζει πολύ νόημα, να έχει νόημα και για σένα. Ξέρεις πότε πεθαίνει ένα όνειρο? Γιατί τα έχουμε παρεξηγήσει λίγο τα πράγματα. Ένα όνειρο πεθαίνει όταν δεν το φροντίζεις. Τότε δεν τελειώνει και η σχέση σου με έναν άνθρωπο. Τότε δεν μαραίνεται ένα λουλούδι στο κήπο σου, στο περβάζι σου. Πότε? Όταν δεν φροντίζεις τον άνθρωπο και τη σχέση σου μαζί του. Όταν δεν φροντίζεις το φυτό, το λουλούδι, όταν δεν το ποτίζεις, τότε μαραίνεται και αυτό. Το ίδιο ακριβώς ισχύει και για το όνειρο. Δηλαδή, δεν φροντίζεις το όνειρο, πεθαίνει. Αλλά δείτε κάτι, πολύ σημαντικό, γιατί εκείνη η παρεξήγηση. Φροντίζω το όνειρο δεν σημαίνει το εκπληρώνω. Όχι. Και εδώ είναι η πρώτη ουσιαστική συνειδητοποίηση, κατά τη γνώμη μου, που πρέπει να γίνει. Τι πρέπει ή όχι, ας το αποφασίσει ο καθένας για τον εαυτό του. Φροντίζεις το όνειρο όχι όταν το εκπληρώνεις, μα όσο παλεύεις για δάφτο. Σε φροντίζω σημαίνει σε συλλογέμαι. Σε φροντίζω σημαίνει σηκώνω τα μανίκια και παλεύω για σένα, για την πάρτι σου. Δεν σημαίνει σε τελειώνω, σε εκπληρώνω, φτάνω στο... Τι πάρα πει εκπληρώνω. Έτσι, τότε δεν φροντίζω τη σχέση μου με έναν άνθρωπο. Στο παιδί σου, ας πούμε, τι λες? Σε φρόντισα προχθές. Τέλειωσε. Αυτό ήταν. Έκανα το χρέος μου. Φιλιά, γεια σου τώρα. Σέντισα χθες, σε πήγα σχολείο χθες, σε τάισα χθες, τέλος. Όχι. Φροντίζεις συνεχώς το παιδί σου. Φροντίζεις συστηματικά τη σχέση σου με το φίλο σου. Φροντίζεις συστηματικά τη σχέση σου με τον άνθρωπό σου, με τον σύντροφό σου. Με το παιδί σου είσαι μια ζωή δίπλα του. Δεν το εκπληρώνεις το σπλάχνο σου, δεν φτάνεις στην ολοκλήρωση μαζί του και τέλος, δεν φτάνεις στην πλήρωση, εκπλήρωση. Αυτό θα σήμανε το τέλος της σχέσης. Για δείτε. Εκπληρώνω, τελειώνω. Πλήρωση. Δεν θέλεις να φτάσεις στο τέλος τη σχέση σου με το παιδί σου. Με το όνειρο, γιατί ξεμπερδεύεις τόσο γρήγορα? Τι ξεμπερδεύεις τόσο γρήγορα με το όνειρο? Για πες. Αυτό δεν είναι σπλάχνο σου δηλαδή? Δεν είναι. Μόνο το παιδί σου είναι. Το άλλο από πού γεννήθηκε? Από όξω σου. Από μέσα σου δεν γεννήθηκε. Συγγνώμη κιόλας. Είχα, λέει, ένα όνειρο πριν 20 χρόνια. Τι λες, δε? Είχες ένα όνειρο πριν 20 χρόνια. Και πάλεψες γι' αυτό 6 μήνες και δεν βγήκε. Από εδώ και πέρα να παλεύεις και για τους οικείους σου 6 μήνες. Και αν δεν βγαίνει, να λες δεν ήταν για μένα. Όλα και όλα. Η ερώτησή μου, αγαπημένη μου, είναι. Η ερώτησή μου, αγαπημένη μου, είναι. Ποιος θα σου πει ότι δεν κατόρθωσες, εκπλήρωσες το όνειρο, αν δεν σταματήσεις να πασχείς για δάφτο? Για πες, ποιος το πει? Η μαμά, ο μπαμπάς, ποιος το πει? Η γνώμη των πολλών. Τα παλιά μας
Όχι. Δεν είναι στα παλιά μας τα παπούτσια. Δείτε, άλλο πήγα να πω, αλλά το φτιάξα, το διόρθωσα, γιατί με σκοπείτε κιόλας. Δείτε, δεν είναι στα παλιά μας τα παπούτσια. Όποιος λέει ότι δεν ενδιαφέρεται για τη γνώμη των άλλων είναι μπουρδας. Δεν ξέρει τι του γίνεται. Νομίζει ότι, ξέρω εγώ, έχει ακούσει με ένα motivational βίντεο, η γνώμη των άλλων είναι. Τι λες, ρε. Ζει σε μια πολιτισμένη κοινωνία. Είσαι κοινωνικών. Δεν γίνεται να μην σε ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων. Άλλο δεν με ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων, άλλο γίνεται η θηλιά η γνώμη των άλλων. Άλλο δεν με ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων, άλλο επιλέγω ποια γνώμη θα με ενδιαφέρει. Άλλο δεν με ενδιαφέρει η γνώμη των άλλων, άλλο δεν πληγώνομαι από τη γνώμη των άλλων. Έχει διαφορά το ένα εναντί του άλλου. Άρα, θα το ξαναπώ. Το όνειρο δεν πεθαίνει από τη μη εκπλήρωση, όπως νομίζουμε όλοι μέχρι τώρα, αλλά από την αφροντισιά. Και τι γίνεται όμως όταν από την αφροντισιά, για σκεφτείτε το λουλούδι, το λουλούδι που δεν το φροντίζουμε, μαραίνεται. Βρήκαμε 2 γατάκια, βρήκε Εύα με τον Γρηγόρη στο σχολείο της Εύας 2 γατάκια, πρέπει να ήταν το πολύ 2 εβδομάδων. Τόσο μικρά γατάκια δεν έχω ξαναδεί. Ήταν οι μέρες που έβρεχε, την δεύτερη μέρα που πήγαν ήταν βρεγμένα. Τα πήραμε, τα πήγαμε, μάλλον το μεταξύ είναι αγόρια, έλεος πια. Κουνέλι παίρνουμε αγόρι, σκύλο παίρνουμε αγόρι, γατάκια παίρνουμε αγόρι. Δηλαδή δεν γίνεται. Είμαστε 3 τα αγόρια μέσα στην οικογένεια. Πόσο πια αγόρια να αντέξει αυτό το σπίτι, αλήθεια σας λέω. Είναι αδιανόητο. Λες και είναι. Μην πω τώρα. Μην πω τη λέξη ακουστή περίεργο. Λοιπόν, σκηνοθετημένο εντελώς, έτσι. Λοιπόν, τα παίρνουμε, τα πήγαμε στην ιατρό και μας λέει το ένα από τα 2 ειδικά μπορεί να μην βγάλει το βράδυ. Μου λέει κάθε μέρα που περνάει, μας είπε, είναι κέρδος. Κάθε μέρα που περνάει είναι ένα θετικό μήνυμα. Τα γατάκια αυτή τη στιγμή δεν μπορείτε να φανταστείτε. Πηδάνε, ποροπηδάνε, τα κατάφερα. Έχουν κάτι κυλίτσες, μιλάμε τώρα είναι τόσα και η κυλίτσα κάνει, έτσι όπως πάει η κυλίτσα κάνει ένα τέτοιο. Δεν πρέπει να σταματήσουμε να το ταΐσουμε τόσο πολύ. Λοιπόν, το παρακάναμε. Θέλουν φροντίδα. Ο θάνατος από την μακροημέρευση, ο θάνατος από την άνθηση είναι ένα τόσο χιλιοστό μακριά, ρε παιδί. Το βλέπεις σε σένα, το βλέπεις στους ανθρώπους. Με ένα κλικ και τελειώνουν όλα. Πλημμυρίζουν τα πάντα, καίγονται τα πάντα. Ένα κλικ. Το βλέπεις στη φύση, το βλέπεις στα φυτά, το βλέπεις παντού. Το πρόβλημα είναι αφροντισιά, όχι μη εκπλήρωση. Άρα λοιπόν, όταν από την αφροντισιά πεθαίνει το όνειρο, γεννιέται ένα αποθυμένο. Να το επιτέλους το αποθυμένο. Και το αποθυμένο τι κάνει? Δείτε τώρα αυτή την μαθηματική αλληλουχία των νοημάτων. Όχι των εξώσεων και του α, β και το χ και το ψ. Την μαθηματική αλληλουχία των νοημάτων. Ακούστε το. Γιατί αν έχει κάνει τόσο πολύ κλικ σε μένα αυτό που σας λέω τώρα, όταν το συνέλαβα και το έγραψα, ξέρω, νιώθω ότι πιθανότατα να κάνει και σε εσάς. Πεθαίνει λοιπόν το όνειρο, γίνεται το αποθυμένο και το αποθυμένο μένει μέσα μας καιρό. Και ότι μένει μέσα σου καιρό και δεν εκφράζεται, τι κάνει? Καταπιέζεται. Ανομολόγητο. Αφημένο. Αφρόντιστο. Καταπιεσμένο. Εκείνο τώρα που καταπιέζεται έχει την τάση τι? Από την πολλή πίεση να σκάει, να εκρήγνεται. Και καθώς εκρήγνεται, συμπαρασύρει ό,τι βρίσκεται κοντά. Όταν σκάει μια βόμβα, τι έχει? Παράπλευρες απώλειες, έτσι δεν είναι? Το αποθυμένο λοιπόν σκάει και πού σκάει? Η βόμβα σκάει εκεί και έχει παράπλευρες απώλειες έξω. Το αποθυμένο σκάει πού? Μια βόμβα μέσα μας. Οι παράπλευρες απώλειες του αποθυμένου είναι η ίδια η ψυχή. Αυτή είναι η συμπαρασύρη. Και καθώς πεθαίνει το όνειρο, γεννιέται το αποθυμένο, σκάει μέσα μας, συμπαρασύρει την ψυχή, οδηγεί πού? Στον ψυχοπνευματικό θάνατο. Βλέπετε ανθρώπους και περπατάνε και είναι μέσα στο θυμό και μέσα στην τρέλα και αναμένα σπίρτα και άλλοι κυκλοφορούν και είναι σαν ζόμπι και κοιτάνε κάπου και είναι χαμένοι το βλέμμα τους ή χάνονται, φωτίζεται το πρόσωπό τους την ώρα που χάνονται σε μια οθόνη μόνο. Φωτίζεται το πρόσωπό τους καθώς χάνονται από την οθόνη που είναι χαμένοι. Και οι άνθρωποι αυτοί έχει σκάσει μέσα τους, προπολού το αποθυμένο, έχει πληγώσει την ψυχή, έχει πληγώσει το πνεύμα τους και έχουν
ξέρω αν είναι υπερβολή αυτό που θα πω, έχουν οδηγηθεί στον ψυχοπνευματικό θάνατο. Αυτός ο θάνατος, αγαπημένε μου, είναι πιο συχνός, αγαπημένοι μου, από τον βιολογικό θάνατο. Είναι πιο συχνός, είναι ο πιο συχνός θάνατος. Δεν είναι ο πιο συχνός θάνατος από καρδιακά και από καρκίνο, από τροχέα. Και... Ο πιο συχνός θάνατος είναι από σκοτωμένα όνειρα, που γεννούν αποθυμένα. Ας είπε ο βιολογικός θάνατος είναι μια και έξω. Ενώ ο άλλος είναι καθημερινός. Ή μπορεί να είναι καθημερινός. Ή μπορεί να, είναι, να έρχεται και να φεύγει μέσα στη εβδομάδα, μέσα στη μέρα, μέσα στο μήνα. Και να έρχεται να κάνει τη δουλειά του, να καταλαγιάζει λίγο και ξανά. Ξέρετε όμως ποιο είναι, ας πούμε παρακολουθείτε, ξέρετε την απάντηση τώρα. Ξέρετε ποιο είναι το ωραίο με τούτο το θάνατο. Όσοι με έχετε ακούσει, με έχετε δει να το λέω, γράψτε το. Ποιο είναι το ωραίο. Βρε τη Μαρία. Η Μαρία τιμοπόλεμη, Και το σηκώνει μάλιστα, ακριβώς όπως το λέω Γιάννη, Ποιος είσαι ρε φίλε. Λοιπόν, το ωραίο με αυτό το θάνατο είναι ότι σηκώνει Ανάσταση. Αυτό είναι το ωραίο με αυτό το θάνατο. Η Ανάσταση δεν είναι εύκολη διαδικασία. Είναι επίπονη. Είναι δύσκολη. Είναι η μεγαλύτερη υπέρβαση που μπορεί να κάνει ένας άνθρωπος. Μιλάω για την συναισθηματική Ανάσταση, για την ψυχοπνευματική Ανάσταση. Να έχεις φτάσει στο ναδύρ, να έχεις μπει μες στο βούρκο και να καταφέρεις να βγεις από αυτόν, ξέρω μεγαλύτερη υπέρβαση από αυτό. Δεν ξέρω. Και για να προκύψει η Ανάσταση, θέλει επανάσταση. Θέλει επανάσταση ενάντια σε όσα σε πονούν. Μα περισσότερα σε όσα σε κρατούν στο ίσωμα ασφαλή. Γιατί είναι εύκολο να επαναστατήσεις ενάντια σε όσα σε πονούν. Γιατί το μήνυμα του πόνου είναι ξεκάθαρο. Πονάω. Άρα τι κάνω? Το αίσθημα της επιβίωσης, το πυθικάκι μέσα μου τι κάνει? Αντανακλαστικά αντιδράει όταν πονάς. Και εκεί είναι πιο εύκολο να αντιδράσεις στον πόνο. Το πρόβλημα είναι όταν είσαι στο ίσωμα και βιώνεις την απόλυτη ευθεία. Απόλυτη ευθεία δεν είναι το καρδιογράφημα όταν έχει πεθάνει κάποιος? Όταν βιώνεις λοιπόν αυτό το θάνατο και ζεις την ευθεία, δεν συμβαίνει ούτε τίποτα σπουδαίο, ούτε τίποτα τρελά αρνητικό. Βιώνεις μια συνθήκη ζωής στον αυτόματο. Εντάξει, καλά είναι. Πώς είσαι, πώς πας? Ξέρετε τι είναι αυτό το? Εκπληρώνω 1, 2, το πολύ 3 από τις βασικές μου ανάγκες. Αυτό σημαίνει αυτό το. Δηλαδή, επιβίωση, υπάρχω, ασφάλεια, άντε και μέρος της καλής υγείας. Μέρος της καλής υγείας. Μπορεί να είμαι σωματικά υγιής, αλλά όχι ψυχοσυναισθηματικά. Πού είναι η πρόοδος, πού είναι η αγάπη, πού είναι η πληρότητα, πού είναι η διαφορετικότητα έκπληξη, πού είναι η αναγνώριση, πού τα όλα. Πούντα. Άρα λοιπόν, για να προκύψει η Ανάσταση, θέλει επανάσταση, όχι μόνο ενάντια σε όσα μας πονούν, μα περισσότερο σε όσα σε κρατούν στο ίσωμα ασφαλή. Για να προκύψει η Ανάσταση, θέλει επανάσταση ενάντια σε όσα σε σκοτώνουν. Μα περισσότερα σε όσα σε κρατούν οριακά ζωντανό. Γιατί το πυθικάκι μέσα σου σε θέλει οριακά ζωντανό. Το ένστικτο της επιβίωσης σε θέλει οριακά ζωντανό. Την ώρα που πας να γυμναστείς, το πυθικάκι ξέρετε τι λέει? Λέει μη, γιατί φοβάται τον πόνο που θα βιώσει ο μυς. Τον πόνο, το πυθικάκι μέσα μας, δηλαδή το ένστικτο επιβίωσης, τον αντιλαμβάνεται ως απειλή για την ύπαρξή του. Τις ίδιες ακριβώς ουσίες που εκρίνεται στο σώμα μας όταν απειλούμαστε από ένα άγριο θηρίο, από ένα δολοφόνο, κορτιζόλη και αδρεναλίνη, τις ίδιες ακριβώς ουσίες εκρίνει ο οργανισμός μας την ώρα που πάμε να προοδεύσουμε. Την ώρα που πάμε στο γυμναστήριο, το πυθικάκι λέει όχι, μη. Γιατί αυτό ενέχει πόνο. Δεν θέλει πόνο το πυθικάκι. Την ώρα που πας να διεκδικήσεις έναν άνθρωπο στη ζωή σου, το πυθικάκι λέει όχι, μη, άσε με στα βολικά. Γιατί ενέχει απόρριψη, άρα φόβο αυτό, άστο. Την ώρα που πας να ξεφύγεις στα επαγγελματικά σου, στα προσωπικά σου, να κάνεις κάτι, μια υπέρβαση εκεί,
να εκτεθείς, να κάνεις μια παρουσίαση, να βγεις μπροστά, το πυθικάκι λέει όχι, μη κίνδυνος, γιατί ενέχει τι? Άγχος αποτυχίας αυτή η κίνηση. Το πυθικάκι δεν θέλει ούτε πόνο, ούτε άγχος, ούτε φόβο. Αντιλαμβάνεται την πρόοδο ως απειλή, ακριβώς όπως αντιλαμβάνεται ως απειλή την επίθεση από ένα άγριο θηρίο ζούγκλα. Ακριβώς το ίδιο το βιώνουμε. Και τι θα κάνουμε τώρα, το πυθικάκι θα το σκοτώσουμε μέσα μας, θα το καταστρέψουμε? Όχι, θα το ακούσουμε. Το αν θα το υπακούσουμε ή όχι όμως εξαρτάται από εμάς. Γιατί δεν έχει νόημα να καταδυναστεύσουμε το ένστικτο. Γιατί είναι κομμάτι της ύπαρξής μας. Η καταδυνάστευση του ενστίκτου είναι κανιβαλισμός. Σκοτώνεις κάτι από σένα, τρως τις άρκες σου. Ξαναλέω, η καταδυνάστευση του ενστίκτου είναι κανιβαλισμός. Η διαχείριση του ενστίκτου είναι πολιτισμός. Το να διαχειριστείς το ένστικτό σου και να πεις εδώ επιλέγω να μην το ακούσω. Εδώ επιλέγω να βγω μπροστά παρόλο που φοβάμαι. Εδώ επιλέγω, γιατί το πυθικάκι σου λέει μην. Εδώ επιλέγω να μην σαλτάρω και πλακώσω ξύλο το παιδί μου. Ή να σαλτάρω και να μην πλακώσω το ξύλο το παιδί μου. Είναι επιλογή αυτό, είναι διαχείριση του ενστίκτου. Αυτό είναι πολιτισμό. Σε όποια φάση ζωής και αν είναι κάποιος, εδώ βλέπω πολλές διαφορετικές ηλικίες. Μπορείς να αναστήσεις το όνειρο. Θα μου πεις, όπα ρε Νικόλα τώρα, μου λες εντάξει, ψιλοκαίει τα ακούω αυτά, αλλά είμαι 50, είμαι 60, είμαι 70, τι να αναστήσω? Μισό. Είναι αργότερα από ό,τι ήταν παλαιότερα. Το δέχομαι. Ξέρετε πότε είναι πραγματικά πολύ αργά όμως? Στο θάνατο, τον βιολογικό. Εκεί είναι πάρα πολύ αργά. Εκεί είναι μη αναστρέψιμα αργά. Το βασικό ερώτημα είναι πόσο σε καίει τελικά αυτή η φωτιά του όνειρου και πόσο θέλεις να φροντίσεις ξανά το όνειρο, άρα να φροντίσεις ξανά την ψυχή, γιατί η ψυχή τρέφεται από το όνειρο. Θα μου πεις πάλι εντάξει, οκ, τα ακούω όλα αυτά, αλλά με ευχολόγια δεν γίνεται να κερδίσω την αγάπη που έχασα πριν 30 χρόνια. Αν και καλώς ακούγονται όλα αυτά, καλά ακούγονται όλα αυτά, δεν μπορώ. Σου έχω μία πληροφορία. Την αγάπη που έχασες πριν 30 χρόνια, δεν μπορείς να την κερδίσεις. Συμφωνώ, έχεις απόλυτο δίκιο. Τη συγκεκριμένη αγάπη όχι. Μπορείς όμως να κερδίσεις την αγάπη. Και η αγάπη μπορεί να έχει άλλο πρόσωπο. Δεν μπορείς να γυρίσεις πίσω και να κάνεις τη δουλειά που είχες στο μυαλό σου με τον τρόπο που δεν είχες στο μυαλό σου. Γιατί μέσα από αυτή ένιωθες ότι θα βίωνες αυτοπραγμάτωση, πληρότητα. Όχι, αλλά μπορείς να αναζητήσεις την αυτοπραγμάτωση και την πληρότητα. Είτε κάνοντας αυτό με έναν άλλον τρόπο, είτε κάνοντας κάτι άλλο. Αν επιμείνεις, είσαι καταδικασμένος να δεις τουλάχιστον μία κακή παραλλαγή του ονείρου σου να πραγματοποιείται. Και αυτό σε σύγκριση με το αποθυμένο, η κακή παραλλαγή δηλαδή, είναι υπέροχο. Θέλω να εξηγήσω τι εννοώ παραλλαγές του ονείρου, γιατί αυτό είναι που μπορεί να καταλαγιάσει την ψυχή κάποιου. Είναι κάτι το οποίο το αναφέρω στην αλήθεια στο βιβλίο και είναι μια έννοια που εμένα καταλάγιασε πάρα πολλά μέσα μου και με έκανε να αισθάνομαι να μην έχω αυτές τις μεγάλες τα μεγάλα σκαμπανεβάσματα στο συναίσθημά μου όταν τα πράγματα δεν γίνονταν ακριβώς με τον τρόπο που ήθελα. Η απέτηση να γίνουν τα πράγματα ακριβώς με τον τρόπο που τα έχουμε στο μυαλό μας, επειδή εμείς τα ονειρευτήκαμε κάποτε, είναι από μόνη της βλακωδέστατη. Το αντιλαμβάνεστε αυτό? Το ξαναλέω. Αυτό αν κάποιος το βλέπει και μπορεί να μου το στείλει προσωπικό μήνυμα στο Instagram ή αυτό που λέω τώρα, στο Instagram ή στο Facebook, θα τον ευχαριστήσω πάρα πολύ. Το ξαναλέω, ελπίζω να το πω με τον ίδιο τρόπο. Η απέτηση να γίνουν τα πράγματα ακριβώς όπως τα είχαμε στο μυαλό μας, επειδή κάποτε τα ονειρευτήκαμε έτσι, είναι βλακωδέστατη. Τι θέλεις, δηλαδή, γη να γυρίζει γύρω από σένα? Γίνεται αυτό. Άρα δεν είναι λύση εκεί να σκεφτώ κάτι και να γίνει. Οι πιθανότητες να γίνει όπως το είχε στο μυαλό σου είναι ελάχιστες. Ελάχιστες. Όπως το είχε στο μυαλό σου. Μπορεί να βιώσει μια καλύτερη παραλλαγή του ή μια χειρότερη παραλλαγή του. Και πρέπει να αρχίσουμε να βλέπουμε το καλύτερο και το χειρότερο υπό την έννοια, όχι το καλύτερο και χειρότερο, υπό την έννοια του διαφορετικού, του παραλλαγμένου και να μας ενδιαφέρει και αυτό και όχι μόνο εκείνο το κουκκιδάκι που ψάχναμε. Τον αυτοσκοπό ως τελικό προορισμό. Αυτό προσπαθώ να σας πω. Δηλαδή,
Δεν μπορείς να αναστήσεις το όνειρό σου με τη μορφή που το άφησες 30 χρόνια πριν. Μπορείς να αναστήσεις μια παραλλαγή του. Δηλαδή, είχε στο μυαλό σου να είσαι οικονομικά ανεξάρτητος. Μπορεί να μην έγινες πλούσιος όπως το ήθελες ακριβώς και με τις λέξεις αυτή που ήθελες να συνοδεύεται. Πλούσιος. Αλλά οικονομικά άνετος. Ή πλούσιος συναισθηματικά. Παραλλαγή. Ήθελες να γίνεις συγγραφέας. Μπορεί το βιβλίο σου που έχεις γράψει τόσα χρόνια να μην γνωρίσει παγκόσμια επιτυχία, αλλά να μεταφραστεί σε μια ξένη γλώσσα. Παραλλαγή. Ή να μην μεταφραστεί σε καμία γλώσσα, αλλά απλώς να εκδοθεί. Ή να μην εκδοθεί, αλλά να το επικοινωνήσει μέσα από το διαδίκτυο και αυτό να σε κάνει κάποια στιγμή γνωστό και να έρθει ο οίκος να σου ζητήσει να εκδοθείς. Αυτή είναι η δική μου ιστορία. Κάπως έτσι έγινε με μένα. Ήρθε ο οίκος ιδιόπτερα το 2015 και μου ζήτησε το βιβλίο που είχα σκοπό να βγάλω αυτοέκδοση να το βγάλουμε μαζί. Γιατί είχα μια εξωστρέφεια από το 8 με τα κείμενά μου, με τα e-books, με τα δωρεάν e-books, η οποία, όπως καταλαβαίνετε, λειτουργήσε. Μπορεί να μην κερδίσει την αγάπη ενός συγκεκριμένου συντρόφου, αλλά να κερδίσει την αγάπη ενός άλλου συντρόφου. Την αγάπη έψαχνε να το σκεφτεί. Και τελικά με αυτόν τον άλλο σύντροφο να έχει καλύτερη ζωή από αυτό που θα είχε, αν τότε είχε με το όνειρό σου ευοδοθεί με τον τρόπο που το είχε στο μυαλό σου. Και κάποιες φορές οι παραλλαγές είναι καλύτερες από το πρωτότυπο. Ξέρετε τι γίνεται όμως? Όταν σταματάμε να φροντίζουμε το όνειρο, δεν μαθαίνουμε ποτέ τι ωραία πράγματα θα μπορούσαν να είχαν συμβεί και πόσες παραλλαγές στο όνειρο υπάρχουν και πόσα διαφορετικά μονοπάτια και πόσα διαφορετικά παρακλάδια και πώς όλο αυτό θα μας οδηγούσε τελικά, αν το φροντίζαμε συστηματικά για χρόνια, θα μας οδηγούσε τελικά σε κάτι που δεν το είχαμε καν φανταστεί, σε κάτι που θα ξεπερνούσε κάθε φαντασία μας, σε κάθε που θα ξεπερνούσε και την αρχική προσδοκία που είχαμε, άρα θα ξεπερνούσε και τις προσδοκίες μας. Δεν το μαθαίνουμε ποτέ. Όπως αν δεν πας να πλησιάσεις έναν άνθρωπο και να του δώσεις πρώτος, γιατί κάναμε, τι έκανα εγώ για πάρα πολλά χρόνια, περίμενα. Να έρθεις να μου μιλήσεις, να έρθεις να διεκδικήσεις, γιατί ήμουν ντροπαλός, γιατί ήμουν, ξέρω εγώ, εγωιστής, δεν ξέρω, για όλα αυτά. Περίμενα να έρθεις να μου μιλήσεις, να έρθεις. Και σκέφτομαι και λέω ως φοιτητής ειδικά, πόσα ταξίδια έχασα, πόσες παρέες έχασα, γιατί δεν πήγα εγώ ποτέ πρώτος. Το ίδιο συμβαίνει και με το όνειρο. Επειδή δεν το φροντίσαμε, πόσα παρακλάδια του και πόσα πράγματα χάσαμε που θα μπορούσαμε να ξεπεράσουμε τις προσδοκίες μας, γιατί δεν το φροντίσαμε ποτέ. Όπως δεν φροντίσαμε τη σχέση με τον φίλο μας και τον χάσαμε, όπως δεν διεκδικήσαμε μια σχέση με έναν σύντροφο, με έναν φίλο, με έναν συνεργάτη. Δεν την διεκδικήσαμε καν, δεν την ξεκινήσαμε καν. Άρα χάσαμε όλα αυτά που θα μπορούσαν να έπονται αυτής της σύνδεσης. Από τη στιγμή που φροντίζεις το όνειρο, είσαι καταδικασμένος να δεις τουλάχιστον μια κακή παραλλαγή του να πραγματοποιείται. Να το πούμε αυτό, μπορείτε, δεν ξέρω, θέλετε να το γράψετε, θέλετε να το σχεδιάσετε εδώ, να το γράψετε εδώ, θέλετε να πάρετε ένα καλέμι και να το κάνετε, ξέρω εγώ, τύπου αυτό στον τοίχο σας. Δεν ξέρω κάτι σπουδαιότερο, σημαντικότερο, καλύτερο να σας πω από αυτό σε σχέση με την έννοια του ονείρου και το αποθυμένο. Από τη στιγμή που φροντίζεις το όνειρο, είσαι καταδικασμένη να δεις τουλάχιστον μια κακή παραλλαγή του να πραγματοποιείται. Το είπα ξανά. Που δεν μου αρέσει να επαναλαμβάνω. Άλλο πάλι αυτό. Να λέμε 3 φορές το ίδιο πράγμα. Λες και είναι χαζός άλλος απέναντί μας και δεν ακούει, δεν καταλαβαίνει. Άντε πάλι. Θα το πω έτσι, θα το ξαναπώ. Δεν γαμώ το ελαιός μου. Λοιπόν, τέλος πάντων. Συγκεντρώσου. Τι έλεγα? Δείτε όμως τώρα. Μιλάμε για παραλλαγές του ονείρου. Όπα, φίλε. Πώς θα τις δεις παραλλαγές του ονείρου αν δεν είσαι ανοιχτός στις παραλλαγές του ονείρου? Για πες. Δηλαδή, αν κοιτάς μόνο το ένα, το χ, το ψ, το δέλτα, θέλω να εκδοθώ στις εκδόσεις Παρτσακλώρος και το πρώτο μου βιβλίο να κάνει 20.000 αντίτυπα. Είσαι καταδικασμένος να είσαι δυστυχής. Τέλος. Είσαι καταδικασμένο. Ξέχασέ τα όλα τα άλλα. Τίποτα. Βρες κάτι άλλο να κάνεις. Μην προσπαθήσεις καν.
Λοιπόν, υπάρχει τόσο αιμονή στο να πετύχουμε τα πράγματα με τον τρόπο που έχουμε στο μυαλό μα, που αν τα πετύχουμε με καλύτερο, μπορεί να μην το καταλάβουμε και να ενοχληθούμε, να στεναχωρηθούμε. Ναι, δηλαδή, θα τρελαθώ. Γι' αυτό λέω ότι όταν είμαστε λίγο πιο ελαστικοί, φροντίσουμε τον εαυτό μα τον ίδιο. Και τότε αρχίζουν και εμφανίζονται τα όμορφα. Αλλά θέλουν χρόνο. Ξέρετε, από ξεκίνησα να γράφω. Είπα ότι δεν θα πω πολλά για μένα σήμερα σε προσωπικό επίπεδο. Αλλά κολλάει. Το 99. Ξέρετε πότε βγήκε το πρώτο μου βιβλίο? Το 16. Με εικονο. Ξέρετε πόσα βιβλία είχα βγάλει πιο πριν, σε πόσα συμμετείχα? 7, 8. Πιο πολλά από ό,τι έχω βγάλει αυτή τη στιγμή. Το Νοέμβρη βγαίνει το έκτο μου βιβλίο. Με τις εκδόσεις Διόπτρα. Ενώ τη Διόπτρα το έντυπο. Πιο πολλά έχω βγάλει διαδικτυακά παρά έντυπα ακόμα για λίγο. Πρέπει να είσαι ανοιχτό στι παραλλαγέ του ονείρου και να ξέρετε, ξεχάστε ότι πρέπει να περιμένει. Ούτε να κάνει υπομονή. Δεν χρειάζεται ούτε να περιμένει ούτε να κάνει υπομονή. Ξεχάστε το αυτό. Δεν κάνω υπομονή όταν κάτι το φροντίζω. Δεν κάνω υπομονή όταν κάτι είναι τόσο σημαντικό για μένα και βρίσκω έναν τρόπο να είμαι κοντά του. Δεν κάνω υπομονή όταν γράφω, ακόμα και αν δεν έχω εκδοθεί, αφού αυτό βγαίνει αντίρρητα από μέσα μου. Δεν κάνω υπομονή όταν δημοσιεύω τα κείμενά μου στο διαδίκτυο, αφού αυτό είναι η ανάγκη μου. Δεν κάνω υπομονή όταν παίζω κιθάρα στους φίλους μου, επειδή δεν έχω βγει στο Carnegie Hall ακόμα. Δεν κάνω υπομονή. Είναι κάτι που το χαίρομαι, ρε φίλε. Το χαίρομαι. Άρα δεν είναι θέμα υπομονή. Είναι να το φροντίσεις και να μην βάλεις την αιμονή, αν δεν γίνει σε 6 μήνες με τον τρόπο που το θέλω, δεν έχει αξία το παρατώ. Όχι. Να το παρατήσεις αν δεν σε ενδιαφέρει πια. Εννοείται. Άρα πάμε στις παραλλαγές. Σου αρέσει να γράφεις, ωραία. Okay. Υπάρχει λύση να γίνει συγγραφέας ή κειμενογράφος ή επιμελητής ή να δουλέψει εκδοτικό οίκο ή να είσαι σε βιβλιοπωλείο ή να γίνεις κριτικός. Ξέρω εγώ, υπάρχουν παραλλαγές. Και μέσα από αυτό να έρθει και το άλλο. Ξέρετε πόσους επιμελητές ξέρω? Επιμελητές και δικό μου έργο, οι οποίοι γίνανε συγγραφείς μετά, γιατί μπήκαν στον οίκο, κέρδισαν την εμπιστοσύνη και προφανώς διαβάζουν βιβλία, όλο αυτό τους βοήθησε κιόλας και μετά έβγαλαν ένα βιβλίο. Υπάρχει και άλλος δρόμος. Σου αρέσει οι ταινίες? Θες να γίνεις τοπιός? Οκ. Okay. Υπάρχει η παραγωγή, η σκηνοθεσία. Κάποιοι γίνανε παραγωγή για να παίξουν στα έργα τους. Και ήταν και χάλια στην αρχή. Έχετε κανένα στο μυαλό σας? Και μετά γίνανε υπερσκηνοθετάρες. Θεοί. Μπορεί σαν ηθοποιοί να μην γίνανε και πάλι σπουδαίοι, αλλά γίνανε σπουδαίοι σκηνοθέτες και σεναριογράφοι. Παρήγαγαν το υλικό, χρηματοδοτούσαν το έργο. Δεν χρειάζεται, δεν είναι μόνο με χρήματα, είναι και η πειθό να μαζέψει μια ομάδα και να κάνετε κάτι μαζί. Μπορεί να ζητήσει χορηγία από το Υπουργείο Πολιτισμού, ξέρω εγώ, από την περιφέρειά σου. Φτιάξε ένα site που ασχολείται με την κριτική ταινιών. Θα γνωρίσει ηθοποιούς. Θα μπει με στην κλίκα. Ξέρω εγώ, κάνε κάτι, ρε παιδί μου, εκεί, δεξιά, αριστερά. Πάρ' το από όλες τις μπάντες. Δεν περιμένεις αυτό το ντουγρού, δεν μου βγήκε. Ωραία, εντάξει, συγχαρητήρια. Σε όλους τους άλλους που βγήκε, είχαν μόνο αυτό στο μυαλό τους και δεν πήγανε μέσα από άλλες διόδους. Δεν πήγανε. Σου αρέσει να επικοινωνείς με κόσμο? Δούλε σε μια ρεσεψιόν. Και αυτό μπορεί να σε βοηθήσει, ξέρω εγώ, και στο όνειρό σου να γίνεις εκπαιδευτής ή δημόσιος ομιλητής. Άρα, στο μπορεί το όνειρο να γίνει όνειρο. Συγγνώμη, στο μπορεί το αποθυμένο να γίνει όνειρο ξανά, η απάντηση είναι: δεν μπορείς να παντρευτείς την κοπέλα που αγαπούσες και δεν της το εξέφρασες. Ναι, μπορείς να διεκδικήσεις όμως την αγάπη. Δεν μπορείς να γυρίσεις 20 χρόνια το χρόνο πίσω και να κάνεις κύρια δουλειά σου τη μουσική, τη συγγραφή. Όχι. Μπορείς να το κάνεις όμως τον ελεύθερο χρόνο σου και που ξέρεις, μπορεί να την κάνεις κύρια δουλειά σου, αν είναι έχεις τόσο καούρα να γίνεις μουσικός ή συγγραφέας full time στα 65 σου. Εγώ δεν είμαι full time συγγραφέας. Δεν είμαι. Δεν είναι αυτή η βασική πηγή εισόδων. Γιατί να είναι δηλαδή, δεν κατάλαβα. Μόνο αυτό, δεν υπάρχει τίποτα άλλο. Άσε που είναι. Στη φάση που είμαι τώρα θα μπορούσα να ζω από τη συγγραφή, όχι να ζω καλά όμως. Θα μπορούσα να ζω. Όχι να ζω καλά όμως. Είναι ελάχιστοι οι συγγραφείς στην Ελλάδα οι οποίοι ζουν από τη συγγραφή. Ελάχιστοι. Ελάχιστοι. Ας είναι κάτι. Τέλος πάντων. Το πιάσατε το νόημα. Το νόημα, δηλαδή. Λοιπόν.
Γι' αυτό σας είπα στο ξεκίνημα και θα σας το ξαναπώ τώρα, ότι στο νησί του ανθρώπου, που είναι η φιλοσοφία μας στο νησί του ανθρώπου, όλες αυτές οι ιδέες που επικοινωνούμε, αυτές οι ιδέες που επικοινωνούμε και με τους ανθρώπους μας εμπιστεύονται για να τους εκπαιδεύσουμε να γίνουν εκείνοι εκπαιδευτές, για να αγγίζουν εκείνοι ψυχές. Λέω λοιπόν ότι στο νησί του ανθρώπου τα όνειρα γίνονται αληθινά. Όχι γιατί πραγματώνονται με τον τρόπο ακριβώς που τα είχαμε στο μυαλό μας, αλλά γιατί είμαστε ανεκτοί στις παραλλαγές του όνειρου. Να. Τώρα πάμε σε αυτή τη συνθήκη που ονομάζεται ειλικρίνεια, να μου γράψετε, όχι απλά αν έχετε αποθυμένα, αλλά να μου γράψετε. Θυμηθείτε, αν δεν τον αναγνωρίσω, δεν μπορείτε ποτέ να κάνω κάτι γι' αυτό. Να μου γράψετε τα αποθυμένα σας. Πάμε. Θέλω να δω τώρα εδώ αποθυμένα. Πάμε. Χτυπήστε, βομβαρδίστε με αποθυμένα. Πρέπει να πατήσω εδώ για να τα δω, βλέπω. Μισό. Meeting group chat. Το τραγούδι. Ένα μεγάλο κείμενο που δεν προλαβαίνω να διαβάσω. Ναι, σπουδές. PhD, εξωτερικό. Οικονομόπουλο, χορό. Θα σου πω για τον Οικονομόπουλο μετά, θυμίστε μου. Σπουδάσω, παράγραφε, σπουδή, Νέα Υόρκη, μεταπτυχιακό, βιβλίο, χορός, γράψω, βρέφο νηπιοκόμος, επιχειρήν, πιάνο, γυμνάστρια, τοπιός, ταξίδια, εξωτερικό, ζαχαροπλαστική, το χάσα, καλή σχέση, επαγγελματική επιτυχία, Γρηγόρης, κιθάρα, ταξίδια, διδακτορικό, συντροφικότητα, γιατρός, διορισμός, Νίτσε, κάτι, δεν το πιάσα, βιβλίο, Island of Man Children Academy. Εδώ είμαστε. Δουλειά, αθλητισμός, εκπαιδευτής και να αγγίξω ψυχές. Εδώ είμαστε. Να βοηθήσω γονείς. Εδώ είμαστε. Ορειβασία, φίλος, να ακολουθήσω το επάγγελμα ψυχολόγου και να προσφέρω. Τέλεια, ομιλήτρια. Γυμναστική, μεταπτυχιακό, εκπαιδευτής. Εδώ είμαστε. Ωραία. Stop! Δεν σας σταματώ τώρα, δεν σας μαζεύω. Τώρα που ήρθε να το βγάλω από μέσα μου, Νικόλα, με κόβεις. Μην με κόβεις. Άσε με. Λοιπόν, Transalpine. Δεν έχω ιδέα τι είναι αυτό. Ωραία. Δείτε τώρα. Εμένα, ας πούμε, εγώ ξεκίνησα να γράφω το 99 δοκιμιακού χαρακτήρα κείμενα, φιλοσοφικού χαρακτήρα κείμενα, διαβάζοντας ό,τι και επηρεασμένος από τους αρχαίους Έλληνες συγγραφείς, πάρα πολύ από τον Νίτσε. Βρήκα τώρα τις σημειώσεις μου από 7-8 βιβλία του Νίτσε. Έχω η χαρά, η αγαπημένη μου, έχει ενθουσιαστεί γιατί καταγράφει τις σημειώσεις αυτές τώρα και μιλάμε τώρα για σκέψεις. Γιατί όταν διαβάζεις τους μεγάλους, γεννιόνται και δικές σου όμορφες σκέψεις, έτσι δεν είναι? Και λέω, τι θησαυρός είναι αυτές οι σκέψεις πριν 20 χρόνια, 15, και τι σπουδαίο που τις είχα καταγράψει τότε και τις βρήκα και έχω τη δυνατότητα να έρθω σε επαφή μαζί του. Λοιπόν, ξεκίνησα να γράφω τέτοια κείμενα, ξεκίνησα να γράφω εκεί μετά το 2000-2001 ποίηση, με χαζό τρόπο αρχικά, με κατάληκτο στίχο. Νόμιζα ότι ποίηση σημαίνει με καταληξία. Μετά κατάλαβα ότι τα τραγούδια έχουν με καταληξία. Σύγχρονη ποίηση, όχι ότι δεν θα μπορούσε να είναι. Έτσι, υπάρχουν αριστουργήματα και σύγχρονων και παλαιότερων ποιητών που έχουν μια καταληξία. Καβαδίας είχε μια καταληξία, κάποια του Ελίτη, τα οποία μάλιστα τα μελοποίησε ο Θοδωράκης, προφανώς έχουν μια καταληξία και γίνανε τραγούδια. Ο Ερωτόκριτος είναι 15 σύλλαβος ομοιοκατάληκτος, σπουδαία αριστουργήματα, έτσι δεν είναι? Αλλά μετά το κατάλαβα, άρχισα να διαβάζω ποίηση, άρχισα να γράφω ελεύθερο στίχο και ξεκίνησα να γράφω λογοτεχνικά έργα, μυθιστορήματα. Έχω 4 ανέκδοτα. Άρα ένα από τα αποθυμένα μου είναι η ποίηση, ένα από τα αποθυμένα μου είναι ένα καθαρό μυθιστόρημα λογοτεχνικό και ψάχνω ακόμα παραλλαγές αυτού. Δηλαδή, θα μου πεις μία όχι παραλλαγή, αλλά ένας ευθύς τρόπος για να καλύψει αυτό το αποθυμένο είναι να βγάλεις αυτά τα παλιά σου έργα. Είναι και αυτό μέσα στα πλάνα μου, αλλά όχι άμεσα. Ένας άλλος τρόπος να πετύχω μια παραλλαγή του αποθυμένου που ήταν το μυθιστόρημα ήταν αυτό εδώ. Αυτό εδώ, όσοι το έχετε διαβάσει, ξέρετε ότι είναι ιστορία. Δεν είναι «Γεια σου, τι κάνεις, θέλω να σου πω αυτό». Είναι ο Μαρτίνος, είναι ο Μπερνάρ, ο Πασκάλ, είναι διάφοροι, έτσι δεν είναι? Να λοιπόν μια παραλλαγή του ονείρου. 8 του Νοεμβρίου βγαίνει το επόμενο βιβλίο μου, 6ο κατά σειρά. Λοιπόν, αυτό είναι μια τρελή παραλλαγή πάρα πολλών διαφορετικών ονείρων. Γιατί ο τρόπος που είναι γραμμένος, όσοι με ξέρουν τώρα, οι στενοί μου συνεργάτες, που θα ακούσετε και σε λίγο, ξέρουν γιατί το έχουν δει τις παλιές εκδοχές τουλάχιστον.
Ε, έχει πράγματα που γεννήθηκαν μέσα μου το 9, σε ένα ταξίδι στη Γερμανία, όπου εκεί αγοράσαμε σε μια flea market αυτό εδώ το σηματάριο, το δερματόδοτο, που τότε έγραφα ακόμα, όπως βλέπετε, σε χαρτί, δεν υπήρχαν τα smartphones να γράψω το κινητό κτλ. Ξεκίνησα να κάνω κάτι σχέδια. Τώρα δεν θα σας δείξω πολλά, αλλά σε μια γεύση. Ξεκίνησα να κάνω κάτι σχέδια. Λοιπόν, έχει λοιπόν ένα κομμάτι το αποθυμένο μου, που σας δίνω απλά μερικά στοιχεία, και έχει και ένα άλλο κομμάτι το αποθυμένο μου, έναν τρόπο γραφής, πολύ διαφορετικό από ό,τι με έχετε συνηθίσει μέχρι τώρα. Αλλά νιώθω ότι θα είναι ένα έργο που θα σας αφορά πολύ. Έτσι νιώθω. Σε κάθε περίπτωση όμως είναι τόσο αλήθεια μου, παρόλο που είναι πολύ διαφορετικό και δεν μπαίνω στην πεπατημένη, ωραία, αλήθεια πήγε καλά, πάμε να κάνουμε ξανά κάτι αντίστοιχο. Γιατί δεν είμαι εγώ αυτός να κάνω κάτι απλά γιατί πάει καλά. Κάνω κάτι γιατί βγαίνει βαθιά από μέσα μου. Διαφορετικά θα πάω να κάτσω σπίτι μου, ούτε για αλήθειες να γράφω, ούτε να σας μιλάω. Έτσι δεν είναι? Άρα νιώθω σε αφορά, παρόλο που είναι πολύ διαφορετικό, παρόλο που είναι πολύ πρωτοτυπικό, είναι κάτι που δεν έχει ξαναγίνει. Δεν έχει ξαναγίνει κάτι αντίστοιχο, αλήθεια σας λέω. Και είναι πείραμα, αλλά ταυτόχρονα είναι η αλήθεια μου. Και είναι μια παραλλαγή κάποιων αποθυμένων συγγραφικά. Αυτό του Μάρτη. Θα έχει θέμα την αγάπη. Θα σας πω μόνο αυτό. Θα είναι ένας διάλογος με τους πιο αγαπημένους μας. Αυτούς που είναι εδώ, αυτούς που θέλουμε να έρθουν, αυτούς που έχουν φύγει, και ένας διάλογος που τελικά καταλήγει να γίνεται με τον ίδιο μας τον εαυτό. Φεύγω από αυτό. Ο λόγος που σας τα λέω όλα αυτά είναι γιατί θέλω και εγώ να μοιραστώ αποθυμένα μαζί μου. Δεν γίνεται να σας ζητάω και να μην εγώ πρώτος σπέβδω. Πούντα, αποθυμένα, ξανά. 3-4 μου γράψατε τώρα και νομίζω ξεμπερδέψατε. Έλα, πάμε, αποθυμένα. Χτυπήστε. Χτυπήστε να τα ακούσετε. Να τα ακούσετε να βγουν από μέσα σας. Έλα. Γιατί φοβόμαστε να τα πούμε, φοβόμαστε να κοιταχτούμε στον καθρέφτη. Τραγούδι, θάλασσα, πάρα πολλά. Πες μας ένα συγγραφέα, σπουδές ψυχολογίας, ηθοποιός, κόσμος, ζωγραφική αρχαιολογία. Δεν διαβάζω δικό μου. Δεν κατάλαβα. Να επισκεφτώ τις πυραμίδες της Αιγύπτου, να πάω είναι εκπληκτικά, ξεναγός, σκάκι, θέατρο, γυμναστική, ερωτική εξομολόγηση στον άντρα μου. Είσαι παντρεμένη και δεν έχεις κάνει ερωτική εξομολόγηση ακόμα στον άντρα σου. Εύκολο. Πάμε. Έρωτας, θέατρο, Νέα Υόρκη, νομίζω top 3 πόλεις παγκοσμίως, τουλάχιστον για μένα. Όμορφη ζωή, ζωγραφική. Πολύ γενικό είναι το όμορφη ζωή. Βόρειος Έλλας, και εγώ θέλω να πάω εκεί. Σίδνεϊ, εξαιρετικό. Όλη η Αυστραλία είναι υπέροχη. Αδελφή ψυχή, coach, γραφή. Ωραία. Τέλεια, εξαιρετικά. Ελικόπτερο. Ωραία. Λοιπόν, δείτε τα. Συνοδοιπόρε, δες. Αν δεν κοιταχτείς στον καθρέφτη για να πεις την αλήθεια, ξέχνα οτιδήποτε σπουδαίο, οτιδήποτε υπερβατικό. Θέλει όμως κότια για να κοιταχτείς στον καθρέφτη. Ένα τέτοιο βίντεο έκανα σήμερα στο TikTok. Γιατί έχει θέλει κότια να κοιταχτείς στον καθρέφτη? Γιατί θα δεις ατέλειες, στίγματα, μειονεκτήματα, τα οποία θα προτιμούσες να παραμένουν θέατρο. Λογικό δεν είναι? Όλοι μας. Δεν είναι βολικά να τα βλέπεις. Όταν εμφανίζονται τα στίγματα και τα προβλήματα, το σπυράκι αν το βλέπεις, με λες τώρα λοιπόν το πιέσω και άμα το χαλάσω και άμα φουσκώσει και άμα το κάνω χειρότερο και μεθαύριο έχω ραντεβού. Ωρε φίλε τώρα. Θέλει διαχείριση, Να πάω στην αισθητικό, να μην πάω, προλαβαίνω. Θέλει διαχείριση. Και σας πω σε κάτι απλό, έτσι, πόσο μάλλον έχουμε ένα βαθύ μειονέκτημα πρόβλημα. Άρα όταν εμφανίζονται, επιζητούν διαχείριση, λύση, και αυτό έχει κόστος. Κόστος χρόνου, κόστος ψυχολογικό και το καθεξής. Αν δεν κοιταχτείς τον καθρέφτη και δεν κάνεις όμως την κουβέντα με τον εαυτό σου, δεν αφήσεις το είδωλό σου που βλέπεις απέναντί σου στον καθρέφτη σου να σου μιλήσει, δεν πρόκειται να πας παρακάτω. Θα μου πεις τώρα, το είδωλό μου τι είναι να μου μιλήσει? Το είδωλό μου λέει αυτά που του λέω εγώ. Αυτό είναι το πρόβλημα. Ότι το είδωλό σου μέχρι τώρα επαναλαμβάνει αυτά που του λες. Ότι κάνει αυτά που κάνεις. Δηλαδή, τι εννοώ λέει όσα λες? Τι εννοώ κάνει ότι κάνεις? Ωρεοποιήσεις της αλήθειας ή ψέματα. Αυτό κάνεις όταν το κοιτάς τον εαυτό σου. Και αυτό είναι το πρόβλημα. Το είδωλό σου είναι υπάκουο. Σκυλάκι απέναντί σου και λέει ότι λες. Ναι, εντάξει. Τι είπες? Ότι είμαι πολύ ευχαριστημένος από τη ζωή μου σήμερα. Ναι, τι λέει το είδωλο, τι λες είδωλό μου?
Και εσύ είπες ακριβώς το ίδιο. Ωραία, εντάξει. Δες. Αν δεν ανεξαρτητοποιηθεί το είδωλό σου από τον κύρι του, μην περιμένεις οσμό. Μην περιμένεις πληρότητα. Ξέχνα την αγάπη στο βαθμό που θα μπορούσε να τη βιώσεις. Πρέπει να το αφήσεις το είδωλό σου. Συμβολικά είναι ο εαυτός σου, ο πραγματικός, ο αληθινός εαυτός. Εντάξει, βλέπω κάποιος από εσάς και στη συνέχεια στο τηλέφωνο. Τόσο είναι εκπληκτικό ότι είστε 40 λεπτά στο τηλέφωνο. Όχι, είναι πολύ εντάξει να το κάνετε, δεν έχω πρόβλημα, αλλά μου κάνει πάρα πολύ. Είναι πάρα πολύ ωραία εικόνα αυτή. Και έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον να το βλέπω. Λέω λοιπόν ότι ξέρω τι κάνει στο τηλέφωνο και το βάζετε να ακούσει. Ανοιχτή ακρόαση, γιατί δεν έχει σύνδεση στο ίντερνετ. Λικούλια μου. Λικούλια μου εσείς. Λοιπόν, ξαναλέω λοιπόν ότι δεν πρέπει να είναι ο πραγματικός αληθινός εαυτός ή βλέπε είδωλο, τέλος πάντων, η κουβέντα με τον εαυτό μας, τον καθρέφτη, να μας λέει αυτά που θέλουμε να ακούσουμε, αλλά να μας λέει την αλήθεια. Τώρα, τι θέλω να κάνω. Θέλω να σας γνωρίσω κάποιους ανθρώπους που τόλμησαν να φροντίσουν το όνειρό τους. Να έρθουν αντιμέτωποι με το αποθυμένο. Και να δούμε και τη δική τους σκέψη για το τι σημαίνει αποθυμένο. Ανοίγω παρένθεση. Μετά από τους επίσημους συνεργάτες του Island of Man Philosophy που θα ακούσετε τώρα, οι οποίοι θα μιλήσουν για να δώσουν αξία, όχι για να ακούσουμε τι έχουν να μας πούν για τα προγράμματα. Δεν είναι αυτό το θέμα μας. Ακούστε τους όπως ακούτε εμένα και μπορεί να εκπλαγείτε. Μετά από αυτό θα κάνουμε την κλήρωση για τις 4 ευρώ. Τα 4.000, τα 4... Κόλλησα τώρα. Τις 4.000 ευρώ, τις 4.000 ευρώ. Ωραία. Θα κάνουμε την κλήρωση. Αμέσως μετά θα ακούσουμε τους αγαπημένους μας, τους συνοδοιπόρους, τους φίλους, τους συνεργάτες του Island of Man Philosophy. Λοιπόν, προσπάθησα λοιπόν να έρθω αντιμέτωποι με το αποθυμένο. Δεν ξέρω αν τα έχουν λύσει όλα. Προφανώς δεν τα έχουν λύσει όλα, αλλά είναι σημαντικό να ακούσουμε από εκείνους. Ήταν όλοι μαθητές μου, όπως καταλαβαίνετε, μαθητές στα τμήματα του Island of Man Academy. Όλοι τέλειωσαν τα τμήματα εκπαίδευση εκπαιδευτών. Ο καθένας, οι περισσότεροι εξ αυτών, το leader trainer, γιατί τα υπόλοιπα είναι πρόσφατα τμήματα. Και είναι κάποια χρόνια τώρα, κάποιοι περισσότερα, κάποιοι λιγότερα επίσημοι συνεργάτες μου, του Island of Man Philosophy, προφανώς αυτό είναι και δική μου. Άρα ουσιαστικά πρόκειται για ανθρώπους που γεννήθηκαν από τα τσικό. Έτσι δεν λένε στο ποδόσφαιρο. Τα τσικό. Από τις ακαδημίες μας δηλαδή. Και έγιναν συνεργάτες εκπαιδευτές. Είναι η πρώτη γενιά των επίσημων συνεργατών. Και λέω πρώτη γιατί θα υπάρξει και επόμενη γενιά. Και κάποιους από εσάς, αυτό που λέω αυτή τη στιγμή, μπορεί να τους ενδιαφέρει ακόμα περισσότερο από το απλά υπάρχουν τμήματα εκπαίδευση εκπαιδευτών που μπορώ να ενταχθώ αν θέλω να γίνω εκπαιδευτής. Το ξαναλέω, είναι η πρώτη γενιά εκπαιδευτών, θα υπάρξει και επόμενη γενιά. Συγγνώμη, είναι η πρώτη γενιά συνεργατών, θα υπάρξει και επόμενη γενιά συνεργατών. Λοιπόν, πάμε να ξεκινήσουμε από τον Αχιλλέα Γεωργίου, ο οποίος είναι ο άνθρωπος ορχήστρα, ο διευθυντής εκπαίδευσης του Island of Man Academy. Είναι πάρα πολύ χαρούμενος και τυχερός που είναι μαζί μας. Είναι συνεκπαιδευτής του προγράμματος Island of Man Leader Trainer και συνεκπαιδευτής του προγράμματος Island of Man Business Trainer. Το ένα είναι για εκπαιδεύεται κάποιος να βοηθήσει τον άνθρωπο που έχει απέναντί του, να βοηθάει και αυτός με τη σειρά του άλλους να χτίσουν τη σχέση με τον εαυτό τους, τη σχέση με τους άλλους είναι η ηγεσία και το Business Trainer είναι εκπαίδευση για ομάδες, οργανισμούς, επιχειρήσεις, ανθρώπους που θέλουν να ανέλθουν σε επαγγελματικό επίπεδο. Πάμε λοιπόν να ακούσουμε τον Αχιλλέα Γεωργίου. Καλησπέρα σε όλους, παιδιά. Καλησπέρα και από μένα. Είμαι πολύ χαρούμενος που είμαι μαζί σας έτσι σήμερα εδώ. Ευχαριστώ, Νικόλα. Και μια που μιλάμε για όνειρα και αποθυμένα, θέλω να πω ότι και εγώ από την παιδική μου ηλικία έτσι είχα ένα όνειρο να μιλάω μπροστά σε πολύ κόσμο. Δεν ήξερα ακριβώς τι είναι αυτό που ήθελα να κάνω. Δεν είχα κάτι συγκεκριμένο στο μυαλό μου. Γι' αυτό και από το σχολείο προσπαθούσα με διάφορους τρόπους. Όπως συμμετείχα σε διάφορες εκδηλώσεις, θέατρα και όλα αυτά που έκανε το σχολείο σε άλλες πόλεις, για παράδειγμα να παρουσιάσουμε τον πολιτισμό μας. Στη συνέχεια, αφού έγινα αξιωματικός στο στρατό, εντάξει, προσπαθούσα και λίγο στο στρατό, αλλά εκεί κατάλαβα ότι δεν μπορούσε το όνειρό μου να γίνει τόσο εύκολα πραγματικότητα. Μετά από λίγα χρόνια, κάπου στο 2012 με 2013, γνώρισα τον Νικόλα. Ήταν εκπαιδευτής σε ένα οργανισμό τότε και θυμάμαι έκανε εξαιρετική δουλειά
και η γνώση που έδινε εκεί μου άρεσε πάρα πολύ. Πήγαινα σε αυτά τα σεμινάρια και κάποια στιγμή του μίλησα στο τέλος, έτσι γνωριστήκαμε και του λέω τι ωραία να γίνονταν αυτά τα σεμινάρια και στην Κρήτη, να μπορούσα κι εγώ να συμμετέχω με κάποιο τρόπο κτλ. Και τότε ήταν έτσι μια ιδέα που είχα στο μυαλό μου. Τώρα, πώς έγινε όλο αυτό? Κάποια στιγμή το 2016 θυμάμαι στην ιστοσελίδα του Island of Man να βλέπω ότι κάποιος μπορεί να γίνει εκπαιδευτής. Μίλησα με τον Νικόλα, αποφάσισα να μπω στην Ακαδημία, αλλά με στόχο, εντάξει, όχι τόσο να γίνω εκπαιδευτής, ρε παιδί μου, αλλά να γίνω καλύτερος. Εμπιστευόμουν τον Νικόλα, εμπιστευόμουν τη φιλοσοφία, αλλά δείτε, εδώ είναι το σημείο κλειδί. Δεν είχα καθόλου προσδοκίες. Ήθελα απλά να γίνω καλύτερος. Δεν περίμενα να γίνει κάτι άλλο. Και τελικά, καμιά φορά σε αυτή τη ζωή βρίσκεσαι στο σωστό σημείο, τη σωστή στιγμή και είναι τότε που οι προσδοκίες σου ξεπερνιούνται. Ο τρόπος λοιπόν, αν μπορώ να δώσω ένα μήνυμα σήμερα σε εσάς, ο τρόπος για να ξεπεραστούν οι προσδοκίες σας είναι να μην έχετε καθόλου προσδοκίες. Μετά μου πρότεινε ο Νικόλας και τη συνεργασία, μου δόθηκε ευκαιρία να εκπαιδεύω εκπαιδευτές, να μιλάω σήμερα μαζί σας που γίνεται το όνειρο πραγματικότητα. Και τώρα είμαι σε μια φάση που θέλω και εγώ να σας πω ένα αποθυμένο μου που το προσπαθώ εδώ και αρκετό καιρό. Είναι μια παράσταση που θέλω να κάνω και την έχω κάνει ήδη 2 φορές. Την έχω ονομάσει Solve It Show και προσπαθώ με διάφορους τρόπους έτσι μέσα από θεατρικά στοιχεία, λίγο performance, λίγο τραγούδι, να δώσω στους ανθρώπους κάποια μηνύματα για τη ζωή. Το έχω κάνει 2 φορές τώρα. Είναι πάρα πολύ δύσκολο γιατί το κάνω σε φιλανθρωπική βάση να πραγματοποιηθεί σε πάρα πολλές πόλεις και το παλεύω αρκετά. Δίνω το καλύτερό μου εαυτό. Όπως σας είπα και πριν, δεν έχω μεγάλες προσδοκίες. Απλά προσπαθώ να κάνω το καλύτερο. Και αυτό είναι το δικό μου μήνυμα για σας σήμερα. Και σας ευχαριστώ. Αχιλέα, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Βλέπετε, ανθρώπινα πράγματα. Όχι πάμε να πούμε πόσο γαμάτο είναι το τμήμα τάδε ή άλλο. Ανθρώπινα πράγματα. Εδώ, ξέρετε, επιλέγουμε τους ανθρώπους που έρχονται στα προγράμματά μας και αυτό το κάνουμε γιατί δεν έχουμε ανάγκη να πάρουμε κάποιον από τα μαλλιά και να έρθει μαζί μας. Θέλουμε να θέλει. Άρα το ανθρώπινο μήνυμα θέλουμε να περάσουμε, γιατί αυτό είναι που πραγματικά μπορεί να αγγίξει και την ψυχή ενός άλλου ανθρώπου. Οπότε πρωτίστως αυτό το οποίο λέμε ότι κάνουμε, λέμε ότι εκπαιδεύουμε άλλους ανθρώπους να κάνουν, έτσι δεν γίνεται εμείς να το προδίδουμε. Λοιπόν, ευχαριστούμε πάρα πολύ, Αχιλέα. Νομίζω συμπίκρωσες πάρα πολλά μηνύματα στη σκέψη σου και νομίζω ότι αυτό μπορεί κάποιον να τον αγγίξει. Θέλω να πάμε τώρα στη Μαρία Θεοδωροπούλου. Αγαπημένη φίλη, συνεργάτηδα, η Μαρία είναι και πρόσφατα μαμά, έχει ένα υπέροχο μπουμπάκι και είναι υπεύθυνη των e-learning προγραμμάτων εδώ και αρκετά χρόνια, γιατί όλα τα προγράμματα που υπάρχουν live υπάρχουν και μαγνητοσκοπημένα, με διαδραστικές ασκήσεις, με εγχειρίδια. Στον υπολογιστή το καθένα στο δικό του χρόνο τα βλέπει και έχετε τον Νικόλα απέναντί σας να βαράει βίντεο εκεί με τις ώρες. Έτσι. Ενώ τα live τμήματα, στα περισσότερα δεν είμαι λίγο. Για λόγους χρόνου και διαχείρισης άλλης, αναγκαστικά, το λέω με χαρά, αναγκαστικά, ευτυχώς που δεν είμαι αναγκαίος, γιατί έχω αυτούς τους υπέροχους συνεργάτες κοντά μου, είμαι guest σε κάποια από τα live τμήματα. Λοιπόν, άρα λοιπόν υπάρχει και ο τρόπος να έχει κάποιος όλο αυτό το υλικό μαγνητοσκοπημένο στον υπολογιστή του. Η Μαρία είναι υπεύθυνη των e-learning προγραμμάτων και ταυτόχρονα κάνουμε κάτι που συνήθως δεν συμβαίνει στα e-learning προγράμματα. Μία φορά ανά χι μέρες, δεν έχει σημασία τώρα το πότε, γίνεται live από τη Μαρία, όπου εκεί λύνονται απορίες. Κανονικά αυτό δεν υπάρχει στα μαγνητοσκοπημένα. Λύνονται απορίες, γίνεται συζήτηση, γίνονται workshops, γίνεται case studies, μελέτες περιπτώσεων δηλαδή, που βοηθάει τον μελλοντικό εκπαιδευτή. Και ταυτόχρονα η Μαρία είναι πλέον και συνεκπαιδεύτρια στο τμήμα, το live, του Island of Man Business Trainer, για ανθρώπους που θέλουν να γίνουν εκπαιδευτές και να εκπαιδεύουν ομάδες, επιχειρήσεις, οργανισμούς και το καθεξής. Μαρία! Την πιο γλυκιά μου καλησπέρα σε όλους σας. Ένα δευτερόλεπτο να πω την τεράστια χαρά μου που είμαστε τόσο πολλοί εδώ, αλλά και που βλέπω πάρα πολλούς ανθρώπους που είστε τόσα χρόνια δίπλα μας, μέλη της Ακαδημίας,
Και συνεχίζετε και δεν χάνετε ποτέ webinar και αυτά. Την αγάπη μας τη μεγάλη, ξέρετε ποιοι είστε πολλοί. Λοιπόν, εγώ όσον αφορά το απόψινό μας θέμα, τα αποθυμένα, θέλω να καταθέσω τη δική μου αλήθεια και είναι η εξής. Ότι πριν κάποια χρόνια, και ενώ ήμουν ακόμα πάρα πολύ νεαρή, νόμιζα ότι είχα βρει τον τρόπο να μην έχω αποθυμένα. Λοιπόν, και ο τρόπος αυτός ήταν ο εξής. Είχα σταματήσει να ονειρεύομαι. Και νόμιζα ότι είναι ok αυτό και ότι είμαι και έξυπνη που το κάνω. Είναι εντάξει, μέχρι που εντάξει, πραγματικότητα μου έδειξε ότι δεν ήταν καθόλου έτσι. Βίωσα στο πετσί μου αυτό το ψυχοπνευματικό θάνατο για τον οποίο μιλούσε ο Νικόλας νωρίτερα. Αυτή την ευθεία γραμμή στο καρδιογράφημα που έλεγες, Νικόλα, πριν. Με άγγιξε πάρα πολύ αυτή η παρομοίωση, γιατί το βίωσα. Και έτσι αποφάσισα ότι δεν είναι αυτή η λύση, πρέπει να κάνω κάτι άλλο. Δούλεψα πολύ με τον εαυτό μου, ευχαριστώ τον εαυτό μου και τις συγκυρίες και όλους τους ανθρώπους, γι' αυτό βρέθηκα στο Island of Man Academy. Και μέσα από όλη τη δουλειά που έκανα είμαι ευτυχισμένη, γιατί μπορώ να πω ότι έχω εκπληρώσει πάρα πολλά από τα όνειρα που θεωρούσα ότι θα μείνουν για πάντα αποθυμένα. Όχι όλα, αλλά πολλά. Τα πιο σημαντικά για μένα. Αλλά δεν είμαι τόσο ευγνώμων γι' αυτό, για την εκπλήρωση των ονείρων αποθυμένων, όσο για το ότι μπορώ ξανά να ονειρεύομαι. Αυτό ήταν για μένα το σημείο κλειδί. Αυτό ήταν για μένα που άλλαξε τη ζωή μου. Όχι εκπληρώσεις, όχι αυτά που πέτυχα, αυτά που έζησα, που γεύτηκα, όσο η δυνατότητα ξανά να έρχομαι σε επαφή με την ψυχή μου, όπως λέει ο Νικόλας, μου αρέσει πολύ να στείνω αυτή στην ψυχή μου, να ακούω τα όνειρά μου και να προσπαθώ να τα φροντίζω. Οπότε κάποια εκπληρώνονται, κάποια όχι, πολλές παραλλαγές, παραλλαγές, εννοείται τις αγαπάμε. Και αυτά που θέλω να πω το εξής, επειδή πολλές φορές είναι κάποια που μπορεί κανείς να πει δεν γίνεται να εκπληρωθεί όσο και να το φροντίσω. Το πλήρωμα του χρόνου, είναι κάποια όνειρα που είναι πολύ ειδικά. Δηλαδή μπορεί να πει κάποιος, ήθελα να γίνω χορεύτρια, επαγγελματίας, είμαι 50 χρονών, δεν μπορώ πια. Πέρα από τις παραλλαγές, για τις οποίες μίλησε πολύ ο Νικόλας, εγώ έχω κάνει μια μετάφραση που με βοηθάει πάρα πολύ. Αυτά λοιπόν που θα μείνουν για πάντα αποθυμένα, μπορώ να συμφιλειωθώ μαζί τους. Γιατί σκέφτηκα την ετυμολογία της λέξης. Είναι αυτά που με ένα συνειδητό ή έναν ασυνείδητο τρόπο έχω αποθήσει. Άρα για κάποιο λόγο που μπορεί να μπορώ να τον εξηγήσω ή όχι κάποιες φορές, δεν ήμουν έτοιμη για αυτά. Δεν τα θέλησα πραγματικά. Δεν ήταν αυτά για μένα, δεν ήμουν εγώ για αυτά. Anyway, αποθήσει. Άρα μπορώ να ζήσω και χωρίς αυτά. Και να εστιάσω σε αυτά που έχω. Και έχω πολλά. Και εσείς έχετε πολλά. Είμαι πολύ σίγουρη γι' αυτό. Σκεφτείτε μια στιγμή και αυτά που έχετε. Όχι μόνο αυτά που δεν έχετε κάνει. Αυτά με όλη μας την αγάπη. Νικόλα, ευχαριστώ πολύ για τον υπέροχο χρόνο. Μαρία μου, ευχαριστούμε πάρα πολύ. Λοιπόν, προχωράμε. Να σας πω ότι έχω αφήσει μια σκέψη, η οποία είναι πολύ πολύ καινούργια. Τόσο καινούργια που δεν υπάρχει στο επόμενο βιβλίο, υπάρχει στο μεθεπόμενο. Δεν θα υπάρχει, τέλος πάντων, ναι. Την έχω αφήσει για το τέλος, αφού μιλήσουν όλοι οι αγαπημένοι μου. Που βλέπετε, είναι σύντομο, έτσι. Είναι, πώς το λένε αυτά τα σφινάκια. Σφινάκια σκέψης, σφινάκια γνώσης, σφινάκια μοιράσματος. Την έχω αφήσει για το τέλος, μετά την υποτροφία. Μετά τις υποτροφίες. Λοιπόν, πάμε τώρα να σας γνωρίσω την δημιουργό και leader του New Generation Partners, τη Χριστίνα Βελίδου, αγαπημένη φίλη συνεργάτηδα, εξειδικεύεται στο κομμάτι του business training. Και τι ακριβώς σημαίνει τώρα New Generation Partners πρόγραμμα. Ένα πρόγραμμα, το Island of Man Academy, το οποίο ξεκινάει ουσιαστικά τώρα
Δεν έχει ιδέα κανείς από τους μαθητές μας γι' αυτό. Θεωρητικά έπρεπε να ενημερώσουμε πρώτα αυτούς, αλλά τελικά ενημερώνουμε πρώτα εσάς, γιατί εσείς για κάποιο λόγο έπρεπε να το μάθετε πρώτα, που πολλοί από τους μαθητές μας είναι εδώ, άρα το μαθαίνουν μαζί σας, όπου πια επειδή μεγαλώνουμε ως οργανισμός, χρειαζόμαστε καινούριους συνεργάτες και οι άνθρωποι που εκπαιδεύονται από εμάς και παίρνουν τον τίτλο του trainer από εμάς, θα υπάρχει δυνατότητα να γίνουν επίσημοι συνεργάτες μας με έναν τρόπο που δεν χρειάζεται να σας εξηγήσω πολλά για αυτόν αυτή τη στιγμή. Αυτό το πρόγραμμα το αναλαμβάνει η Χριστίνα και εκπαιδεύει τους εκπαιδευτές που βγαίνουν από τα τσικόπ της Ακαδημίας μας, από τη στιγμή που το θέλουν και τους έχουμε επιλέξει, γιατί πρέπει να τους επιλέξουμε για να γίνει αυτό, τους εκπαιδεύει για να γίνουν επίσημοι συνεργάτες στο Island of Man Philosophy. Καινούριο, πολύ πολύ καινούριο. Αυτό, Χριστίνα Βελίδου. Καλησπέρα σε όλους. Νικόλα, μου σε ευχαριστώ πάρα πολύ για τον χρόνο που μου δίνει σήμερα εδώ μέσα. Η καρδιά μου χτυπάει ασύστολα, να ξέρετε, παιδιά. Δεν ξέρω αν σας έχει συμβεί αυτό. Σας το λέω πολύ ειλικρινά. Θέλω να πιστεύω ότι είναι OK. Λοιπόν, εγώ με τα αποθυμένα δεν τα πάμε πολύ καλά. Η αλήθεια είναι. Μεγάλωσα σε μια οικογένεια με 13 άτομα, οπότε έμαθα στη ζωή μου να διεκδικώ γενικότερα. Να διεκδικώ και να κερδίζω αυτό που θέλω. Και αν δεν κερδίσω αυτό που θέλω, να κερδίσω μια παραλλαγή του Νικόλα μου. Η αλήθεια είναι πως η ζωή μας τα φέρνει καμιά φορά έτσι τα πράγματα που δεν μπορούμε να ελέγξουμε εμείς τις καταστάσεις. Μπορούμε όμως να ελέγξουμε τι θα κάνουμε εμείς πάνω σε αυτές τις καταστάσεις. Έχω δύο αδέρφια, τα οποία είναι άτομα με ειδικές ανάγκες. Πολλοί εδώ μέσα τους γνωρίζετε. Έχετε γνωρίσει την οικογένειά μου και χαμογελάτε όποτε μιλάω για αυτούς. Δεν έχω δικαίωμα να έχω αποθυμένο. Υπάρχουν άνθρωποι στην οικογένειά μου που έχουν και δυστυχώς γιατί δεν είναι καλά στην υγεία τους. Οπότε κάποια στιγμή ήμουνα πάρα πολύ προβληματισμένη. Τη θυμάμαι σαν χθες. Καθόμουν με τη μητέρα μου στο τραπέζι της κουζίνας μας, η μία απέναντι από την άλλη, και με είδε πολύ προβληματισμένη. Και με ρώτησε τι συμβαίνει. Στην οικογένειά μου έχουμε μάθει να μιλάμε μεταξύ μας, να επικοινωνούμε. Και της είπα, μαμά, προβληματίζομαι. Γιατί ήμουνα κοντά στο να πάρω μια μεγάλη απόφαση για τα όνειρά μου ή να μείνω πίσω για να βοηθήσω τους δικούς μου με όποιον τρόπο μπορώ. Η μάνα μου είπε μια κουβέντα. Άνοιξε τα φτερά σου και πέτα. Αυτό που άκουγα εκείνη τη στιγμή ήταν μη σταματήσεις να πετάς εκτός αν σπάσουν τα φτερά σου. Μπορείς να ξεκουράζεσαι, μπορείς να ξαποσταίνεις, μα μη σταματήσεις να πετάς. Να πετάς προς τα όνειρά σου. Όταν λοιπόν εμένα μου δίνεται το δικαίωμα να ονειρεύομαι και η ελευθερία να το κάνω, δεν έχω κανένα δικαίωμα να έχω αποθυμένο. Άποψή μου, εγώ την υποστηρίζω, δεν είναι απαραίτητα να υιοθετηθεί από κανέναν σας. Οι άνθρωποι έχουμε επιλογές στη ζωή μας, ευχή και κατάρα. Ευχή όταν χρησιμοποιούμε τις επιλογές για το καλύτερο για εμάς και το καλύτερο για τους ανθρώπους γύρω μας. Κατάρα όταν χρησιμοποιούμε την επιλογή να καθυλωθούμε. Νικόλα μου, στο Island μέσα, τώρα μιλάω προσωπικά σε σένα, εγώ ενιωρεύτηκα ακόμα περισσότερο. Και εκεί που νομίζεις ότι πιάνεις ταβάνι, τελικά αντιλαμβάνεσαι ότι έχει κι άλλο ουρανό. Ανοίξαμε τις πόρτες μας. Σας περιμένουμε έναν. Ευχαριστώ. Χριστίνα, μου ευχαριστούμε πάρα πολύ. Θα είχα πολλά να πω για τον καθένα από εσάς, αλλά για λόγους διαχείρισης χρόνου δεν θα το κάνω. Αφήνω απλά το πρόσωπό μου να μιλήσει, σε όποιον από εσάς μιλήσει. Κάποιος ρώτησε αν γίνονται τα μαθήματα διαδικτυακά ή κάτι αντίστοιχο. Τα μαθήματα όλα είναι διαδικτυακά, άρα από όπου και αν είστε στο πλανήτη, έχουμε ανθρώπους από όλο τον κόσμο, μαθητές μας. Μπορείτε να τα παρακολουθήσετε και τα live τμήματα. Όταν λέω live τμήματα, είναι πολύ σημαντικό που έγινε αυτή η ερώτηση. Live τμήματα δεν εννοώ ζωντανά διαζώσεις. Live τμήματα εννοώ όπου είναι, γίνεται live αυτό που η συνομιλία. Είναι σύγχρονη εκπαίδευση. Υπάρχει ασύγχρονη, δηλαδή το e-learning. Βλέπεις ένα βίντεο σε άλλο χρόνο από αυτό που το έφτιαξε ο εκπαιδευτής, και η σύγχρονη εκπαίδευση που είναι μέσα από τον υπολογιστή σου, αλλά εκείνη την ώρα που σου μιλάει, εκείνη την ώρα μιλάει. Εντάξει? Άρα όλα είναι διαδικτυακά. Και οι τίτλοι είναι εγκεκριμένοι, ξεκάθαρο αυτό.
Για να μην υπάρχει καμία παρεξήγηση, είναι η φιλοσοφία του ανθρώπου στο νησί, άρα οι τίτλοι δεν θα μπορούσαν να είναι εγκεκριμένοι από οποιοδήποτε άλλο. Οι τίτλοι είναι όλοι εγκεκριμένοι από το Island of Man Philosophy και παίρνει αυτή τη σφραγίδα γνώσης, ποιότητας και αξιοπιστίας. Για να τα έχουμε ξεκαθαρισμένα όλα, έτσι. Που αυτό είναι τιμή και καμάρι. Προφανώς αυτός που έρχεται σε εμάς, γι' αυτό το λόγο έρχεται, έτσι. Λοιπόν, πάμε τώρα να γνωρίσουμε την Βαλέρια Σελά, η οποία είναι Family Consultant και διευθύντρια της Island of Man Children Academy. Είναι ένας άνθρωπος που ήρθε το τελευταίο χρονικό διάστημα, δεν ξέρω, είναι ένας χρόνος λίγο παραπάνω μας, με πάρα πολλή δουλειά η οποία έχει κάνει η ίδια, με ένα πολύ σπουδαίο όραμα που ήρθε και έδεσε με το δικό μου, γιατί ήρθε και μου είπε, Νικόλα, όλο αυτό που κάνετε πρέπει να το κάνουμε και για παιδιά. Και το παιδιά έγινε γονείς και το γονείς έγινε εκπαιδευτική, άρα όλους όσοι είναι γύρω από τα παιδιά. Και έτσι φτιάξαμε την Island of Man Children Academy. Ουσιαστικά πήρε την φιλοσοφία όλη και την προσάρμοσε ώστε να είναι προσιτή στα παιδιά και εκπαιδεύει πέραν από ομάδες παιδιών, εκπαιδευτικών κτλ. Εκπαιδεύουμε μέσα από το πρόγραμμα αυτό και ανθρώπους που θέλουν να γίνουν εκείνοι, να εκπαιδεύσουν εκείνοι παιδιά, γονείς και εκπαιδευτικούς, άρα να γίνουν family consultants. Και τα προγράμματα όλα αυτά είναι, γιατί δεν παίζουμε όταν έχουμε να κάνουμε παιδιά, είναι εγκεκριμένα από ψυχολόγους και ψυχοθεραπευτές παιδιών και εφήβων. Πάμε να ακούσουμε τη Βαλέρια Σελά. Ευχαριστώ πολύ, Νικόλα μου. Καλησπέρα και από μένα σε όλους σας. Χριστίνα, και εμένα η καρδιά μου πάει βουντου-βουντούπου, έτσι, νομίζω όλων μας, και νομίζω περισσότερο επειδή αγαπάμε που είμαστε εδώ, όπως ενθουσιαζόμαστε λοιπόν όταν βλέπουμε τους αγαπημένους μας, πολύ παραπάνω λοιπόν από ενθουσιασμό παρά από άγχος. Και επίσης να πω πριν πω τη σκέψη μου και εγώ για τα αποθυμένα, ότι λατρεύω όσα γράφετε στο chat. Μόνο τα όνειρα 2 φορές που ρώτησες, Νικόλα, το τι γράφει ο κόσμος είναι υπέροχο. Και οι συζητήσεις που ανοίγετε μεταξύ σας. Οπότε, κάποιες σκέψεις λοιπόν δικές μου για τα αποθυμένα. Πολύ ίσως το γνωρίζετε λοιπόν ήδη ή το έχετε ακούσει σε συζητήσεις, ότι τα αποθυμένα που έχουμε στην ενήλικη ζωή μας έχουν τη ρίζα τους στην παιδική μας ηλικία. Είναι καταπιεσμένες, ανολοκλήρωτες επιθυμίες, όνειρα, και μπορεί να έχει να κάνει με κάτι που επιθυμούσαμε και δεν το πήραμε από τους γονείς μας, είτε υλικό αγαθό είτε συναισθηματικό αγαθό, από τους φίλους μας, από σχέσεις μας, κάτι που δεν κυνηγήσαμε, κάτι που παρατήσαμε. Πολλές φορές τα αποθυμένα επίσης δημιουργούνται γιατί καταλήγουμε να πιστέψουμε ότι μπορούμε να είμαστε μόνο ένα πράγμα. Ότι μπορούμε να κάνουμε μόνο ένα πράγμα, να διεκδικήσουμε μόνο ένα πράγμα στη ζωή μας. Μια σχολή, μια κατεύθυνση, ένα επάγγελμα, έναν άνθρωπο, ένα τόπο, ένα σπίτι, οτιδήποτε από αυτά. Γιατί έτσι ήξεραν όταν μας μεγάλωσαν και έτσι μάθαμε. Αλλά δεν είμαστε πια παιδιά. Οι περισσότεροι από εμάς που είμαστε εδώ, έτσι δεν είναι? Εγώ πριν κάνω τη στροφή στην καριέρα μου και εκπαιδευτώ στην παιδική ηλικία και στη γονεϊκότητα, στο πανεπιστήμιο, πριν μπω στην ομάδα του Island of Man, πριν δημιουργήσουμε το Children Academy, έκανα το μεταπτυχιακό μου πάνω στη γλωσσική τεχνολογία και είχα βλέψει να δουλέψω στην Google. Εντελώς άσχετος τομέας. Αλλά εκείνο τον καιρό, τα φέρε έτσι τύχη λοιπόν, που είχαμε μόλις γεννήσει τη Βέρα, την πρώτη μας κόρη, και είχα αρχίσει να ανακαλύπτω ακόμα περισσότερα κομμάτια του εαυτού μου και επομένως και αποθυμένα. Το πώς αποφάσισα να κάνω τη στροφή είναι ιστορία για μια άλλη στιγμή. Το θέμα είναι όμως ότι όταν πήγα στο Φώτη και του είπα, το αποφάσισα, θα αλλάξω, θα κάνω αυτή τη στροφή, και είχα πολλούς που μου είπαν να μην το κάνω και που μου είπαν όχι, ο Φώτης απλά γέλασε, ψύχρεμος στον καναπέ, και μου λέει, το ήξερα. Ωραία, γιατί όχι, πότε θα τους το πεις, πότε θα το ανακοινώσεις? Και έτσι μετά λοιπόν συζητήσαμε πώς θα προσεγγίσω τον Νικόλα, γιατί τότε ο Φώτης είχε τελειώσει και την εκπαίδευσή του μέσα στο Island και το σκεφτόμουν να μπω κι εγώ. Και τι θέλω λοιπόν να πω με αυτό το παράδειγμα? Περιβάλλετε τον εαυτό σας με ανθρώπους που δίνουν χώρο στις επιθυμίες σας, στα όνειρά σας και στα αποθυμένα σας και τα αγκαλιάζουν. Ανθρώπους, και θα χρησιμοποιήσω ένα ρητό του Άλεξ Χορμόζη, που έχουν ίσα ή μεγαλύτερα όνειρα για εσάς από ότι εσείς για τον εαυτό σας. Τίποτα λιγότερο. Και αυτούς να ακούτε.
όποιο και αν είναι το αποθυμένο που σας έχει φέρει σε αυτή τη συζήτηση, πέρα από την αγάπη σας για τον Νικόλα, για εμάς, για τις εκπαιδεύσεις κτλ., όποιο και αν είναι λοιπόν το αποθυμένο ή τα αποθυμένα που έχετε αυτή τη στιγμή στο μυαλό σας, και όσο δύσκολο και αν φαίνεται ότι μπορεί να είναι για να εκπληρωθεί, αν έχετε ανθρώπους δίπλα σας που αντί να σας λένε όχι, σας λένε γιατί όχι, δεν υπάρχει περίπτωση να μην δείτε μια παραλλαγή του, από αυτές που μίλησε τόσο όμορφα ο Νικόλας πριν, να πραγματοποιείτε. Ίσως δεν είχαμε τέτοιους ανθρώπους όταν μεγαλώσαμε γύρω μας, αλλά μπορούμε να τους έχουμε τώρα. Και υπάρχουν τρόποι. Εκπαιδεύσεις, groups στο Facebook, φίλοι. Απλά ανοιχτείτε και μοιραστείτε και θα βρείτε ότι είμαστε πολύ περισσότεροι αυτοί που θέλουμε να βοηθήσουμε ένας τον άλλον από ότι που θέλουμε να είμαστε κρυμμένοι με τα αποθυμένα μας. Και στο κάτω-κάτω της γραφής μπορούμε να είμαστε εμείς αυτοί οι άνθρωποι για τους άλλους γύρω μας. Και πολύ περισσότερο για τα παιδιά μας. Να τους μάθουμε λοιπόν να είναι ανοιχτά στις παραλλαγές, να είμαστε δίπλα τους στις δύσκολες στιγμές και να μην τα σπρώχνουμε να πάρουν μια απόφαση απλά επειδή θέλουμε να αποφύγουμε να απογοητευτούν ή να πληγωθούν. Αυτά από μένα. Ευχαριστώ πολύ για τον χρόνο, Νικόλα μου, και σας ευχαριστώ όλους που με άκουσαν. Εγώ ευχαριστώ πάρα πολύ και ξέρετε γιατί χαίρομαι αφάνταστα που σχεδόν κανένας από την ώρα που σταμάτησα και άρχισα να δίνω το λόγο στους συνεργάτες μου, σχεδόν κανένας δεν έχει φύγει. Τόσο υπέροχο αυτό. Και αυτό σας το πιστώνω και εσάς, αγαπημένοι μου. Ενώ εσάς. Γιατί, παιδί μου, όταν δεν ξέρεις κάποιον και ξαφνικά πρέπει να τον ακούσεις, μπορεί να πεις τώρα άστο. Κι όμως είστε ανοιχτοί στο να ακούσετε, είστε ανοιχτοί στο να δεχθείτε. Και μπορεί να ακούσετε και κάτι που δεν θα ακούγατε ποτέ από μένα. Γιατί δεν είμαι ένας άνθρωπος και δεν μπορώ να έχω πολλαπλές προσωπικότητες και να μπαίνω στο μυαλό τόσο έξυπνων και ικανών ανθρώπων, όπως καταλαβαίνετε. Ο καθένας έχει κάτι διαφορετικό να δώσει. Πάμε λοιπόν να κλείσουμε. Ο Φώτης μας θα είναι ο τελευταίος, με τον Φώτη Γεωργιάδη. Τον βλέπετε εκεί με τη Βαλέρια. Είναι ο σύντροφος. Παρέα. Είναι επίσημος συνεργάτης. Είναι εκπαιδευτής του Island of Man Academy. Είναι ένας άνθρωπος που ασχολείται με την υγεία. Και όταν λέμε υγεία, εννοούμε σε καθολικό επίπεδο, με την ψυχή, με το σώμα, και έχει πολλά και όμορφα να μοιραστεί μαζί μας. Φώτη, σε ακούμε. Λοιπόν, καλησπέρα και από μένα. Θέλω να πω ότι είναι πάρα πολύ όμορφο, όπως όλοι έχουμε πει έτσι και το αισθανόμαστε όλοι εδώ πέρα. Είναι πάρα πολύ όμορφο αυτό που γίνεται, γιατί θυμάμαι και εγώ τον εαυτό μου, όταν πολύ παλιά, που ακόμα και τώρα το κάνω, με οποιοδήποτε τρόπο τους ανθρώπους τους οποίους βρίσκω ενδιαφέρον, είμαι εδώ, παρακολουθώ, είμαι ενήμερος για οτιδήποτε γίνεται και με την πρώτη ευκαιρία βρίσκω την ευκαιρία τέλος πάντων να είμαι και εγώ εκεί. Αυτό που θέλω να πω εγώ σήμερα, η Χριστίνα είπε ότι δεν έχει καλή σχέση με τα αποθυμένα. Θα δείτε ότι γενικότερα εμείς σαν ομάδα είμαστε από όλη την γκάμα, έχουμε όλες τις κατηγορίες μέσα. Εγώ έχω πολύ μεγάλη σχέση με τα αποθυμένα. Τα αποθυμένα είναι μεγάλο κομμάτι στη δικιά μου τη ζωή και τι θέλω να πω. Όταν από μικρός γενικότερα ήταν μεγάλος μου φόβος γενικότερα να μιλήσω, έχω πολλούς φόβους που διαχειρίζομαι και πάει πολύ καλά όλο αυτό, αλλά το θέμα είναι ότι με το public speaking ήταν πολύ μεγάλο. Λένε ότι το public speaking γενικότερα είναι το δεύτερος φόβος μετά το θάνατο. Για μένα κάπως έτσι είναι. Αλλά το θέμα είναι ότι θυμάμαι ότι ήταν τόσο πολύ μεγάλο θέμα για εμένα, μέχρι που γνώρισα τέλος πάντων την Ακαδημία, μέχρι που μπήκα στην Ακαδημία και γνώρισα αυτή την ομάδα και μπόρεσα να έρθω σε επαφή με τους φόβους μου τέλος πάντων και τη διαχείρισή τους. Αλλά δεν είναι αυτό το θέμα. Δεν θέλω να πω τη σχέση του φόβου με το αποθυμένο, πώς έγινε αποθυμένο, πώς μεγάλωσε τόσο πολύ αυτό το αποθυμένο και έγινε πολύ μεγάλος φόβος, ενώ κανονικά η φύση του ήταν το όνειρό του. Αυτό είναι το όλο κομμάτι εδώ πέρα. Είναι ότι θέλω να πω ότι αυτό το οποίο με παρακινεί σε όλο αυτό το ξυπνητήρι έχει να κάνει με μια προσωπική μου εμπειρία, που όπως πολλοί από εμάς πιστεύω εδώ πέρα, έχει να κάνει με απώλεια. Όταν ήμουν πιο μικρός, έχασα έναν άνθρωπο πολύ σημαντικό για εμένα και αυτόν τον άνθρωπο τον οποίο έχασα ήταν ο πατέρας μου, για παράδειγμα. Όχι για παράδειγμα, συγκεκριμένα. Ήταν ο πατέρας μου, το οποίο μου κόστησε αρκετά. Γιατί μου κόστησε όμως? Γιατί πολλά πράγματα περίμενα να τα κάνω αργότερα με τον πατέρα μου και ξαφνικά ήρθε η στιγμή, ξέρω εγώ, που χάθηκε αυτή η ευκαιρία και αυτές οι ευκαιρίες οι οποίες είχα φτιάξει στο μυαλό μου προκειμένου να γίνουν τέλεια τα πράγματα. Και
Ο λόγος που το λέω αυτό δεν είναι για να σας μαυρίσω και να σας κάνω να αισθανθείτε αρνητικά. Ο λόγος είναι για να σας πω ότι αυτό πλέον για εμένα είναι σαν μοχλός, προκειμένου να έχω μια διαφορετική σχέση με τα αποθυμένα, το οποίο μου δημιουργεί θάρρος, προκειμένου να μπορέσω να βιώνω πράγματα στη ζωή μου, τα οποία μπορεί με κάποια συγκεκριμένη μορφή να μην ήταν εκπληρωμένα πιο πριν, αλλά τώρα έχω δημιουργήσει ένα ταξίδι ολόκληρο καθημερινής εκπλήρωσης και με παραλλαγές και με original τρόπους και με παραλλαγές με διάφορους τρόπους, τα δικά μου τα αποθυμένα, τα δικά μου τα όνειρα, να το πω έτσι. Έχει σημασία να μπορούμε να ακούμε τα πράγματα που έχουν γίνει, να μπορούμε να θυμόμαστε αυτά που δεν έχουμε καταφέρει να τα κάνουμε. Και αντί να τα κλαίμε, μπορούμε να θυμόμαστε τι είναι αυτό που θέλουμε να βιώσουμε. Αλλά τα όνειρά μας είναι μεγάλο μέρος αυτό που είμαστε. Και μακάρι να καταφέρουμε να τα ζωντανέψουμε ξανά. Έτσι όπως λίγο-λίγο αρχίσανε και χάνανε αυτή τη ζέστη, αυτή τη θερμότητα τέλος πάντων που υπάρχει, τη ζωντάνια που υπάρχει μέσα τους. Έτσι μπορούμε σιγά-σιγά, παντώντας λίγο-λίγο τη σκανδάλη κάθε φορά, να παίρνουμε μια γεύση από αυτό που λέμε πραγματική εκπληρώση καθημερινά των αναγκών μας. Αυτά ήθελα να πω εγώ. Σε ευχαριστώ πολύ, Νικόλα, για τον χρόνο. Ευχαριστώ όλη την ομάδα. Είμαι πολύ ευγνώμων για όλο αυτό το πράγμα που γίνεται. Και όλους τους ανθρώπους που είναι εδώ, γιατί όλα αυτά που λέμε αυτή τη στιγμή έχουν να κάνουν με κάτι περισσότερο και παραπάνω από εμάς. Οπότε ευχαριστούμε πάρα πολύ. Να πούμε ότι μαγνητοσκοπείται η σημερινή μας συνάντηση, ότι γράφησαν κοντά 2.000 άνθρωποι, οι οποίοι για κάποιο λόγο δεν μπόρεσαν να είναι σήμερα εδώ μαζί μας όλοι. Οπότε θα σταλεί με mail σε όλους σας και σε εσάς, αλλά και σε εκείνους. Αλλά μην φύγετε από κοντά μας, γιατί σας έχω προσχεθεί δύο πράγματα. Τις υποτροφίες που έρχονται τώρα, είναι το αμέσως επόμενο που θα κάνουμε, και ένα τελείωμα διαφορετικό. Είναι κάτι που δεν έχω ξαναβεί ποτέ. Και θα το πω σήμερα εδώ απέναντί σας. Λοιπόν, τα προγράμματα, οι υποτροφίες αφορούν, το ξαναλέω, τα προγράμματα εκπαίδευση εκπαιδευτών. Τι σημαίνει αυτό, γιατί δεν είναι αυτονόητο ότι τα γνωρίζουμε τους όρους. Τα προγράμματα όπου εκπαιδεύεται κάποιος για να εκπαιδεύει άλλους. Και γιατί όχι να το κάνει ως δουλειά, γιατί όχι να το κάνει ως part-time δουλειά, και από εκεί πέρα, αν δει ότι του βγαίνει και θέλει να επενδύσει σε αυτό, να το κάνει και full-time. Σε δεύτερο, σε τρίτο, σε τέταρτο χρόνο. Και ή να γίνει συνεργάτης του Erasmus Philosophy με τα νέα προγράμματα που έχουμε αυτή τη στιγμή για τους αποφύτους μας, ουσιαστικά τους εκπαιδευτές μας, που μπορούν να γίνουν συνεργάτες μας. Σαφώς υπάρχουν εκπαιδεύσεις που δεν είναι εκπαιδεύσεις εκπαιδευτών, εκπαιδεύσεις που αφορούν τους πάντες. Άνθρωποι που θέλουν να βελτιωθούν σε προσωπικό, συναισθηματικό, επαγγελματικό επίπεδο. Μάλιστα τώρα ετοιμάζεται και μια 9μηνη εκπαίδευση που την είχαμε κάνει παλαιότερα, που αφορά τη σχέση του εαυτό μας και τη σχέση με τους άλλους, που είναι και εξαιρετικά οικονομική, ακριβώς γιατί θέλουμε να αφορά όσο δυνατόν περισσότερους. Αντίστοιχα πράγματα ετοιμάζονται που αφορούν όλους, εννοώ, και στο κομμάτι του Children Academy από τη Βαλέρια, για τα παιδιά, για τους εκπαιδευτικούς, για τους γονείς κτλ. Και από πολλούς άλλους συνεργάτες. Μπορεί κάποιος να συνεργαστεί με κάποια από τα παιδιά που είδατε μόλις σε προσωπικό επίπεδο. Λοιπόν, υπάρχουν πολλά διαφορετικά προγράμματα, δεν θα τα αναλύσω προφανώς, δεν είναι αυτό το ζήτημα, για ανθρώπους που έχουν μια ανάγκη ή για πράγματα τα οποία γίνονται εκπαιδεύσεις και θέλουν να ενταχθούν σε αυτή. Εδώ όμως θα μιλήσουμε τώρα, και οι υποτροφίες αφορούν μόνο τα προγράμματα εκπαίδευσης εκπαιδευτών. Λοιπόν, για να δω εδώ τι έχω. Θα ζητήσω τώρα τη βοήθεια του Αχιλλέα μας. Να ξέρετε το εξής, ότι όλοι όσοι έχετε εγγραφεί, έχετε κάνει εγγραφή και είστε εδώ, όχι μόνο εσείς που είστε εδώ, αλλά και όσοι έχετε κάνει εγγραφή και θα το παρακολουθήσετε στο σπίτι ή όποτε άλλοτε, έχετε δικαίωμα να συμμετέχετε στην κλήρωση. Ωραία. Και να δώσω τώρα το λόγο στον Αχιλλέα να μας πει ποιος αφορά η κλήρωση, τι ποσό θα αφορά η υποτροφία, και να κάνει live εδώ αυτή τη στιγμή την κλήρωση, ώστε να δούμε, ελπίζω να είστε εδώ, να συμμετέχετε αυτοί που θα το κερδίσετε, γιατί ξαναλέω, συμμετέχουν όλοι όσοι έχουν κάνει εγγραφή. Οπότε πάμε να δώσουμε το λόγο στον Αχιλλέα, αφού πω ότι τα προγράμματα
που αφορά είναι το Island of Man Leader Trainer, το Island of Man Business Trainer, το Leadership Relationship Trainer και το Island of Man Family Consultant. Καμπόσα, πάμε. Καλησπέρα και πάλι και από μένα. Να πούμε ότι είναι 4.000 ευρώ, είναι 4 υποτροφίες των 1.000 ευρώ, άρα 4 τυχεροί, ανάμεσα, όπως θα δείτε τώρα που κάνω share screen, στους 1.605 που έβαλαν σωστά τα στοιχεία τους και συμμετέχουν είτε live τώρα μαζί μας, είτε δεν μπόρεσαν να μπουν αλλά κέρδισαν τη συμμετοχή τους στην κλήρωση. Εδώ έχουμε ένα random πρόγραμμα που μας βγάζει ένα νούμερο, είναι από το ίντερνετ, το κάνει αυτόματα. Οπότε, Νικόλα μου, να πάμε στο πρώτο άτομο. Τέλεια. Και πατάμε το generate, είναι το 1500. Πήγα να το πω, ρε γαμό, το ότι θα έβγαινε το 1584 και εσύ πιάστηκες να το πατήσεις το κουμπί. Αμάρα, Αχιλλέα. Συγγνώμη. Λοιπόν, είναι η Ιωάννα Γκόντι από Θεσσαλονίκη. Βρε, η Ιωάννα είναι εδώ και μας ακούει. Ή θα της έρθει email ή θα την πάρουμε τηλέφωνο. Πάρουμε τηλέφωνο και θα χοροπηδάει. Λοιπόν. Πάμε στο δεύτερο άτομο τώρα. 1077. Σοφία Μουτάφη. Κάτι μου λέει Σοφία Μουτάφη. Πώς είμαστε φίλοι στο Facebook. Σοφία Μουτάφη. Ή είναι, ξέρω, είναι μαθητριά μας. Είναι εδώ η Σοφία. Θα μας στείλει μήνυμα, είναι εδώ. Ένας θα βρεθεί που να συμμετέχει. Δεν μπορούσαμε να ξεχωρίσουμε αυτούς που θα συμμετέχουν από αυτούς που έχουν κάνει εγγραφή. Πρώτον, θα ήταν άδικο. Δεύτερον, δεν υπάρχει τη δυνατότητα να το κάνουμε διαδικτυακά, όπως το λένε, τεχνικά αυτό. Έτσι. Πέραν ότι θα ήταν άδικο και δεν θα το κάναμε ποτέ. Πάμε. Generate. 485. Σε λίγο. Εδώ. Σόφι Φλόρι. Σόφι Φλόρι. Η Σόφι είναι εδώ ή και εκείνη. Η αλήθεια είναι ότι είναι περισσότεροι αυτοί που λείπουν από αυτούς που είναι εδώ. Πάντα αυτό συμβαίνει στα διαδικτυακά και στα ελεύθερα, όταν δεν πληρώνεις για κάτι. Είναι εύκολο να πεις «Μέλα μωράκι, άστο». Ελπίζω να το δουν όσο το περισσότεροι μαγνητοσκοπημένα και να χαρούν οι άνθρωποι τέλος πάντων που κέρδισαν τις υποτροφίες. Πάμε. Τέταρτο άτομο. 476. Πολύ κοντά. Καθώς κάνεις, να απαντήσω σε αυτούς που λέτε να είναι κάποιος που είναι εδώ. Δεν γίνεται να είναι κάποιος που είναι εδώ. Δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε αυτούς που είναι στο Zoom αυτή τη στιγμή και να κάνουμε χωριστή κλήρωση, αγαπημένοι μου. Ένα είναι αυτό. Δεύτερον, δεν θα ήταν δίκαιο. Αυτή είναι η διαδικασία. Νομίζω ότι με βάση την εξήγηση το νιώθετε κι εσείς. Πάμε. Νιάγκου Φέι. Νιάγκου Φέι. Ωραία. Λοιπόν, επειδή η Φέι μπορεί και εκείνη, εξήγησα ότι δεν θα ήταν δίκαιο, γιατί έχουν κάνει εγγραφή 1600. Γι' αυτό, αγαπημένοι μου, δεν θα ήταν δίκαιο. Και δεν μπορούμε να ξεχωρίσουμε ποιοι είναι εδώ και ποιοι όχι. Γι' αυτό δεν θα ήταν δίκαιο. Μπράβο. Δεν πήγε χαμένο, λοιπόν, το τι είσαι εδώ σωστά. Λοιπόν, δείτε τώρα. Επειδή κάποιοι από εσάς θα στεναχωρηθείτε που δεν καταφέρνετε να πάρετε την υποτροφία, το σκεφτήκαμε αυτό. Γιατί όπως καταλαβαίνετε, όταν είναι εκατοντάδες οι άνθρωποι που βρίσκονται σε μια διαδικτυακή πλατφόρμα και μόνο 4 κερδίζουν, ακόμα και να ήταν ανάμεσα στους συμμετέχοντες που είστε εσείς, οι εκατοντάδες πάλι θα στεναχωριόντουσαν. Οπότε, ξέρετε τι κάναμε γι' αυτό. Στα επόμενα δευτερόλεπτα θα πάρετε ένα mail. Και το mail αυτό θα έχει μια δωροεπιταγή, η οποία δωροεπιταγή σας αφορά όλους και μπορείτε να εξαργυρώσετε, αν πραγματικά σας ενδιαφέρει να μπείτε σε ένα πρόγραμμα εκπαίδευσης εκπαιδευτών, μπορείτε να την εξαργυρώσετε και μάλιστα οι πρώτοι 10 που θα κλείσουν τη θέση τους θα διπλασιαστεί η δωροεπιταγή.
Οπότε να αναμένετε ένα mail που γράφει δωρεοπιταγή και με πολύ αγάπη από εμάς μπορείτε να την εξαργυρώσετε. Αυτά λοιπόν σε σχέση με τις υποτροφίες. Έχουμε κάτι άλλο σχέση με αυτό, Αχιλλέα, ή να πάω να κλείσω τη συνάντησή μας αφού ευχαριστήσω τους επίσημους συνεργάτες του Island of One Philosophy, τους προλαλήσαντες και όλους εσάς που είστε σήμερα εδώ και αφιερώσατε τον πολύτιμο χρόνο σας, και δεν είναι κάτι απλό αυτό, είναι κάτι σημαντικό και σπουδαίο. Ελπίζω να νιώσατε ότι είχε νόημα, έχει αξία. Μην νομίζετε όμως ότι κλείσαμε, έχει και συνέχεια. Έχω ακόμα 3-4 λεπτά, 5 να ζητήσω από το χρόνο σας που νομίζω θα έχουν αξία και νόημα. Αχιλλέα, έχουμε κάτι άλλο? Να πούμε ότι τα πρώτα 10 άτομα που θα κλείσουν τη θέση τους με τη δωροπιταγή που σας στέλνουμε τώρα, τα 100 ευρώ θα γίνουν 200. Ωραία, ο τρόπος για να κλείσει κάποιος τη θέση του, ποιος είναι? Κάνετε αίτηση, σας καλούμε. Αίτηση. Κάνουμε αίτηση που θα δείτε τώρα στο mail της δωροπιταγής. Σας καλούμε και εννοείται ότι θα κάνουμε ό,τι χρειάζεται για να το κάνουμε γρήγορα και άμεσα, ώστε να μπορέσετε όχι μόνο να είστε μαζί μας, αλλά να είστε μαζί μας και στους πρώτους, ώστε να διπλασιαστεί η δωρεπιταγή. Έχουμε κάτι άλλο να πούμε σχέση με αυτό? Να φύγουμε από τα τεχνικά? Όχι. Ωραία, ευχαριστώ. Λοιπόν, έγινε και μια διάδραση εδώ, μια συζήτηση. Καλό είναι να διαφωνούμε και καμιά φορά. Θυμηθείτε ότι αποδέχομαι την αλήθεια σου, δεν σημαίνει να εστερνίζομαι, αλλά τη σέβομαι. Είναι σημαντικό να ακούμε ένα τον άλλο. Ακόμα πιο σημαντικό είναι να σεβόμαστε ένα τον άλλο, ακόμα και όταν υπάρχει μια διαφωνία. Αυτό μας ξεχωρίζει και αυτό μας κάνει αυτό είναι η πεμπτουσία του πολιτισμού, έτσι δεν είναι? Και αυτό είναι η πεμπτουσία της αποδοχής διαφορετικότητας του κάθε ανθρώπου απέναντι μας. Ξέρετε, για να αποδεχτούμε τη διαφορετικότητα, θα πρέπει να έχουμε λύσει θέματα μέσα μας. Όταν επειδή κάποιος διαφέρει από αυτόν, του επιτίθεται, σημαίνει ότι υπάρχει μεγάλο πρόβλημα μέσα του. Τεράστιο πρόβλημα. Υπάρχει μια ρογμή μέσα του, η οποία είναι αδούλευτη. Δεν είναι ότι επιτίθεται στον άλλο, επιτίθεται στον εαυτό του ή βγάζει τη δική του ανασφάλεια, βγάζει τη δική του δυσκολία, όταν απλά επειδή διαφέρει ο απέναντί σου, του επιτίθεσαι. Λοιπόν, αυτό είναι όμως για μια άλλη κουβέντα. Θέλω να σας πω το εξής, κλείνοντας, ότι κάποια όνειρα μπορεί να μην εξαρτώνται από εσάς. Το ξέρω. Οι παραλλαγές τους όμως εξαρτώνται μόνο από εσάς. Και πάω πάλι σε δεύτερο ενικό. Αγαπημένη συνοδοιπόρε, το όνειρό σου έχει ένα πολύ συγκεκριμένο χαρακτηριστικό. Και θέλω να σου το πω αυτό. Δεν μπορεί να πεθάνει εκτός κι αν το ίδιο το θελήσει. Δεν μπορεί να το δολοφονήσει κανείς, ούτε καν εσύ. Νομίζω ότι εσύ σκοτώνεις το όνειρό σου. Δεν το σκοτώνεις εσύ. Το σπρώχνεις στην αυτοκτονία. Εσύ μπορείς να το πληγώσεις. Δεν μπορείς να το σκοτώσεις. Εσύ παραδίδεις το όπλο στην αγκαλιά του ονείρου, όταν αφήνεις εσένα τους άλλους καταστάσεις να σε πείσουν ότι δεν αξίζει, και όταν σταματάς να το φροντίζεις, παραδίδεις το όπλο στην αγκαλιά του ονείρου και εκείνο τι κάνει, μην μπορώντας να ζήσει χωρίς πίστη στην ιδέα του, τελικά σε επιβεβαιώνει τελειώντας την ύπαρξή του. Το όνειρο πεθαίνει μονάχα αυτοκτονώντας. Το όνειρο παραδίνεται και αυτοκτονεί μονάχα σαν το προδώσεις. Και αυτό γιατί δεν αντέχει μακριά σου, γιατί δεν μπορεί να ζήσει χωρίς την πηγή του, χωρίς την κατοικία του, χωρίς εσένα. Αλλά θέλω να σου πω κάτι. Όταν το συνειδητοποίησα, τι κράκ κεφαλικό. Τι έγινε μόλις μέσα στο κεφάλι. Ξέρω αν θα σας κάνει εσάς, αλλά θέλω πάρα πολύ να μοιραστώ μαζί σας. Παρόλο που είναι σκέψη βιβλίου που έπεται σε 2 χρόνια από τώρα. Σπάνια τα όνειρα είναι μόνο δικά σου. Πάντα κάποιον ή κάποιους συμπεριλαμβάνουν. Έτσι δεν είναι? Κάνεις ένα όνειρο και είσαι μόνος σου. Δεν είναι μια ομάδα ανθρώπων, δεν είναι ένας σύντροφος, δεν είναι φίλοι, δεν είναι μια κοινωνία, δεν είναι ένας πολιτισμός, δεν είναι κάτι, δεν είναι κάποια άλλη εκεί. Συμπεριλαμβάνονται σε αυτό. Η ερώτηση μου είναι εξής. Αυτούς δεν τους σκέφτεσαι? Δεν τους σκέφτεσαι αυτούς? Γελάτε, Γελάτε. Δεν σας βλέπω, γελάτε. Δεν τους σκέφτεσαι. Αν όχι για σένα, πάλεψε τουλάχιστον για εκείνους. Το όνειρο που αφορά άλλους πρέπει να φτάσει σε εκείνους που αφορά. Διαφορετικά πονάει. Πονάει εκείνο, πονάς εσύ, πονούν εκείνοι τους οποίους αφορά και δεν το βιώνουν ποτέ.
Και προσέξτε, πονούν αυτοί, εκείνοι, οι άνθρωποι που συμμετέχουν στο όνειρό σου, πονούν και δεν έχουν ιδέα γιατί πονούν. Θρηνούν την άγνοιά τους. Εσύ τουλάχιστον πάσχεις από κάτι. Από μια ματέωση. Εσένα τουλάχιστον απομένει κάτι μέσα σου. Έστω η ανάμνηση ότι είχες ένα όνειρο, κάτι. Έστω το αποθυμένο. Κάτι είναι αυτό, κάτι υφίσταται μέσα σου. Από τη μία αίσθηση είναι καλύτερη αρνητική αίσθηση. Εσύ κάτι έχεις μέσα σου, να διαχειριστείς τέλος πάντων. Να παλέψεις με αυτό. Εκείνους που ενώ συμμετείχαν στο όνειρό σου, ενώ μεταμορφώθηκαν σε ήρωες ονειρικούς, δεν το έμαθαν ποτέ. Εκείνους που πάσχουν από μόνιμη μη εκπλήρωση, από αφροντισιά, εκείνους δεν τους σκέφτεσαι. Είναι πρωταγωνιστές χωρίς σκηνή, χωρίς κοινό, χωρίς σενάριο, κάτι μέσα τους δεν πάει πιθανότατα καλά και δεν έχουν ιδέα. Δεν έχουν ιδέα ότι εσύ τους στέρισες στο όνειρο. Εκτός και αν τους το πεις, αυτούς δεν τους λυπάσαι. Τον δικό τους πόνο δεν τον λογάς. Να το πω έτσι με μια άλλη λέξη. Ας το συμμερίζεσαι. Δεν τον λογάς. Κλείνοντας, αυτό που θέλω να πω είναι ότι φεύγω από το possessed mode που ενθουσιάζομαι και όλα αυτά που μοιράζομαι μαζί σας είναι από βαθιά μέσα μου προερχόμενα, γιατί είναι αλήθειες, γιατί είναι πράγματα που βιώνω στην παρούσα μου συνθήκη, γιατί είναι πράγματα που βίωσα και μπορώ να μιλήσω για αυτά σαν να είναι δικά μου επειδή είναι δικά μου. Και θέλω να επαναλάβω για τρίτη φορά, όχι γιατί δεν το έχετε πιάσει, αλλά γιατί σε αυτές τις τρεις στιγμές είναι που κολλάει, ότι στο νησί του ανθρώπου τα όνειρα γίνονται αληθινά. Και όταν λέμε στο νησί του ανθρώπου, εννοούμε όταν κάποιος μπει σε αυτόν τον τρόπο σκέψης, αποκτήσει αυτή τη φιλοσοφία ζωής. Όχι γιατί τα όνειρα αυτά υλοποιούνται όπως ακριβώς τα είχαμε στο μυαλό μας, μα γιατί είμαστε ανοιχτοί στις παραλλαγές τους. Άρα, ο τρόπος να αναστηθεί το όνειρο είναι να συνεχίσεις να το φροντίζεις και να είσαι ανοιχτός στις παραλλαγές. Εύχομαι να νιώσετε, να βιώσετε κάποια από αυτά που σήμερα γεννήθηκαν ως σκέψεις μέσα σας. Μπορεί να αναβίωσαν αναμνήσεις, μπορεί να αναβίωσαν ελπίδες, να τα βιώσετε με όποια παραλλαγή στην πραγματικότητά σας από τώρα και έπειτα. Και να είστε ανοιχτοί, όχι μόνο στις παραλλαγές, να περιμένετε όσο χρειαστεί. Σας φιλώ, σας αγαπώ, σας στέλνω την αγάπη μου, να το πω καλύτερα. Σας ευχαριστώ που ήσασταν εδώ σήμερα για άλλη μια φορά.